Καλωσορίζω τον Ανδρέα Κατζουράκη, επαγγελματία πυγμάχο που πλέον δραστηριοποιείται μόνιμα στην Αμερική. Ακριβώς. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι εδώ να τα πούμε όλα. Ναι. Ενώ θα συζητήσουμε, θα πιάσουμε την αρχή της ζωής σου σε λιγάκι, προηγουμένως μου έλεγες ότι ενώ δεν ακούς πολύ μουσική, ότι θυμάσαι Rainbow από τον πατέρα σου. Ναι. Okay. Πες μου λίγο για τον πατέρα σου, γιατί βλέπω παντού σε συνεντεύξεις ότι έκανε πολλά χρόνια kickboxing και είναι και ροκάς. Έκανε μικρός, είχε ξεκινήσει με καράτε Shotokan, που από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι ξέρω, πρέπει να είναι το σκληρό είδος, ας πούμε, το καράτε που υπήρχε τότε. Και μετά έκανε kickboxing αρκετά, σαν ερασιτέχνης. Δεν ξέρω αν είχε πέσει και συλλογικούς αγώνες και τέτοια. Αλλά είχε φτάσει σε σημείο στη σχολή που προπονούνταν να κάνει και το δάσκαλο, να κάνει τις προπονήσεις καμιά φορά. Έκανε και η μητέρα μου και τα δύο, και καράτε και kickboxing και εκείνη. Άρα νομίζω έτρεχε στην οικογένεια το πράγμα. Ναι, άρα είσαι σε οικογένεια που δεν θα θέλει κανένας να μπλέξει βγαίνοντας από την προπόνηση. Εντάξει, δεν θα πω ότι είναι όλοι επαγγελματίες, αλλά την κάνουμε τη δουλειά μας. Περίμενε, έχεις αδέρφια? Ναι, και η αδερφή μου kickboxing. Ασχολείται και εκείνη. Ναι. Είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη? 2 χρόνια μεγαλύτερη. Όταν ήμασταν μικροί, νομίζω μαζί ξεκινήσαμε. Ή μπορεί να ξεκίνησε λίγο αργότερα από εμένα. Γιατί κλασικά ξέρεις, κάνει τώρα παιδί ζηλεύει το άλλο. Ζηλεύει, ζήλεψε τότε εκεί τον πρώτο χρόνο. Και εκείνη πήγαινε τρομερά στο kickboxing. Σε παγκοσμία πρωταθλήματα, πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα, σε τουρνουά πήγαινε πάρα πολύ καλά. Μέχρι νομίζω τα 13, 14, 15, κάπου εκεί σταμάτησε. Άρα δεν το συνέχισε όπως και εσύ. Όχι. Και αυτό είναι το περίεργο της υπόθεσης, τουλάχιστον εμένα μου φαίνεται περίεργο, γιατί θα υπέθετε κανείς ότι ξεκινάνε από την πυγμαχία και πάνε σε κάτι πιο σύνθετο και πιο σύνθετο. Δηλαδή, φαντάζομαι εγώ τώρα ότι μπορεί κάποιος από την πυγμαχία να πήγε στο kickbox και μετά στο MMA. Φαντάζομαι ότι μπορεί να είναι αυτός ο δρόμος. Δεν ξέρω να κάνω λάθος. Λοιπόν, δεν έχω δει προσωπικά κανέναν επαγγελματία πυγμάχο σοβαρό να φεύγει από την πυγμαχία και να πηγαίνει σε οποιοδήποτε άλλο άθλημα. Παρ' όλα αυτά, έχω δει πάρα πολλούς από το kickboxing και το MMA να προσπαθούν να δοκιμαστούν στην πυγμαχία. Νιώθω πως αυτό συμβαίνει γιατί ξέρεις ότι στο endgame ουσιαστικά η πυγμαχία θα πληρώσει καλύτερα από όλα τα αθλήματα. Και ναι, αυτό είναι. Δηλαδή, και σαν τέχνη, είναι για μένα, εντάξει, αυτό κάνω και όλα αυτό αγαπάω, είναι η ανώτερη τέχνη που υπάρχει. Στο MMA οι παλαιστές ουσιαστικά είναι αυτοί που ξεκινάνε με πάλι και μετά βάζουν και άλλα πράγματα στο παιχνίδι τους. Ειδικά πλέον στις ημέρες μας νομίζω οι παλαιστές σκοτώνουν. Στο MMA είναι κορυφή. Ναι, ισχύει αυτό, αλλά θέλω να ρωτήσω το εξής. Ισχύει ότι το box πληρώνει καλύτερα αυτή τη στιγμή από όλα τα μαχητικά σπορ? Νιώθω πως είμαι αρκετά αντικειμενικό στο συγκεκριμένο θέμα. Είναι ανάλογα την κατηγορία, όχι την κατηγορία βάρους, αλλά το πού βρίσκεσαι στην καριέρα σου. Στην αρχή της καριέρας σου, κανένα άθλημα δεν πληρώνει, κανένα από τα δύο. Ίσως στην πολύ αρχή της καριέρας σου το box να πληρώνει ελαφρώς καλύτερα, αλλά κανένα από τα δύο δεν πληρώνει. Μου λες έτσι νούμερα ενδεικτικά? Ενδεικτικά νούμερα. Για το MMA δεν ξέρω, δεν θέλω να πω ψέματα. Για το box. Για το box, ας πούμε, άμα εσύ είσαι το A-side, δηλαδή εσύ είσαι ο καλός αθλητής που θέλουν να χτίσουν, σε ένα club show μπορεί να παίρνεις $1,000 το γύρο. Δηλαδή για ένα τετράγυρο αγώνα παίρνεις $4,000. Για που είσαι καλοπληρωμένος. Άμα σε ένα club σου παίρνεις $4,000 το τετράγυρο, είσαι καλοπληρωμένος. Μπορεί να πάρεις $2,000. Στην αρχή της καριέρας σου μπορεί να παίρνεις για $500. Εγώ παίζα για $500 τους πρώτους 4 αγώνες. Γιατί πληρώνουν ένα γύρο? Είναι εύκολο νομίζω όταν το πας ένα γύρο. Δηλαδή, πες ότι έχεις έναν αντίπαλο και σου λέει ότι για αυτό το αντίπαλο θα πληρώσεις τόσο το γύρο. Ανεξαρτήτως άμα είναι 4, 6, 8 γύροι. Άμα είναι τηλεοπτικά τώρα οι αγώνες και αυτά, αλλάζει το πράγμα. Αλλά και στα τηλεοπτικά, ξέρεις, μην τρελαίνεσαι. Δεν είναι ότι από εκεί που είσαι στον πάτο ξαφνικά κάνεις ένα τρελό άλμα. Κάνεις ένα άλμα, αλλά πρέπει να ανέβεις στα τηλεοπτικά ουσιαστικά και στο να πουλάς εσύ και να ανέβεις σε κατάταξη και όλα τα υπόλοιπα να παίζεις σοβαρά promotion για να πληρωθείς καλύτερα. Νομίζω και το ίδιο ισχύει και στο MMA. Στο MMA απλά η διαφορά είναι ότι άπαξ και μπει στο UFC. Δεν ξέρω για τις άλλες διοργανώσεις συγκεκριμένα τι πληρώνουν, αλλά ξέρω το UFC πάνω κάτω τι πληρώνει. Αν μπει στο UFC, παίρνεις, νομίζω, άμα δεν κάνω λάθος, στον πρώτο σου αγώνα τύπου 13 συν 13.
που σημαίνει 13.000 για τον αγώνα και άλλα 13 άμα κερδίσεις, που είναι σύνολο 26.000. Στο box δεν συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, άμα υπογράψεις με ένα καλό promotion, δεν σημαίνει ότι θα πάρεις ένα 25 στον πρώτο σου αγώνα και καλά. Άρα πιστεύω στο entry level το τηλεοπτικό, το UFC πληρώνει καλύτερα. Ναι. Αλλά παρακάτω, όταν φτάσει κάποιος να γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής, το box πληρώνει με συγκλονιστική διαφορά καλύτερα από το MMA. Αν σου λένε ότι θα πληρώνεις με το γύρο, αυτό δεν σε οδηγεί να θες να τραβήξεις και να κάνεις μεγάλους αγώνες? Όχι, γιατί δεν είναι αναγκαστικό ότι πληρώνεις με το γύρο. Είναι πάρα πολύ περίπλοκος ο τρόπος που δουλεύει η πυγμαχία. Νομίζω πως το UFC είναι πιο στάνταρ. Στην πυγμαχία είναι λίγο ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Μπορεί να είσαι Ολυμπιονίκης και να κάνεις ένα συμβόλαιο να πάρεις και $500,000 τύπου signing bonus και να πληρώνεσαι τον αγώνα με το καλημέρα 50.000. Μπορεί να παίζεις δεκάγυρα τηλεοπτικά και να παίρνεις 10.000. Να παίρνεις 1.000 το γύρο σε τηλεοπτικό δεκάγυρο. Έτσι. Εντάξει, δεκάγυρο και μόνο που το ακούω αυτό. Αυτό είναι το ακραίο του box. Το ότι έχει τόσους πολλούς γύρους. Ναι. Εν τω μεταξύ, ενώ φαίνεται ότι άμα το συγκρίνω με τα άλλα σπορ, εν τω μεταξύ πρέπει να κάνω ένα disclaimer, μάλλον που έπρεπε να το κάνω από την αρχή, ότι δεν γνωρίζω box, μάλλον δεν έχω παρακολουθήσει. Οπότε ό,τι έχω παρακολουθήσει είναι πολύ λίγο και είναι οι highlight αγώνες, όπως ήταν αυτό που λέγαμε με τον Ούσικ και τα λοιπά. Οπότε ζητώ την επίοικια αν πετάξω κανένα μαργαριτάρι. Είναι καλύτερο για να μάθει και ο κόσμος καλύτερα. Ωραία. Σκέφτομαι το εξής. Βλέποντας εγώ τους αγώνες box και συγκρίνοντας του με το MMA, με το UFC που λέμε, στο UFC οι αθλητές είναι από το πρώτο δευτερόλεπτο όλα μέσα. Μπράβο. Ενώ το box μου φαίνεται πάντα ότι έχει, έχει ένα πιο αργό στυλ μέχρι να αρχίσει να γίνεται σύνθετο. Εσύ πώς το νιώθεις εκείνη τη στιγμή? Κουράζεσαι? Γιατί κάποιος που δεν έχει ασχοληθεί με τέτοια πράγματα ίσως να μην μπορεί να καταλάβει πώς είναι να αγωνίζεσαι για 10 γύρους. Πώς νιώθει το κορμί σου εκείνη τη στιγμή? Να θα το πάρω από την αρχή. Νιώθω πως στο MMA, μη γνωρίζοντας, δεν έχω κάνει MMA, έχεις περισσότερα πράγματα να κάνεις για να ξεκουραστείς. Τι εννοώ? Ένας πάρα πολύ καλός παλαιστής, ο Αντρέας ο Μιχαηλίδης. Όσο δυνατός κι αν είμαι, όσο καλός πυγμάχος κι αν είμαι, άμα με βάλει κάτω και αυτός είναι από πάνω μου στην πάλη, ο Αντρέας ξεκουράζεται. Εγώ μπορώ να παλεύω για τη ζωή μου εκείνη την ώρα και να εξουθενωθώ για να σηκωθώ, αλλά εκείνος ξεκουράζεται εκείνη την ώρα. Επίσης είναι τεράστιο το οκτάγωνο, μπορεί να κάνεις λίγο περισσότερο γύρω-γύρω όλοι, μπορεί να χρησιμοποιήσεις μεγαλύτερη απόσταση με τα πόδια. Άρα νιώθω πως υπάρχουν περισσότεροι τρόποι να ξεκουραστείς. Και στο clinch μέσα, παρότι η πάλη, από ό,τι μου έχουν πει τα παιδιά, είναι πολύ κουραστική, μπορείς να βρεθείς σε κάποιες στιγμές, ειδικά άμα είσαι ο πιο δυνατός στην πάλη, που μπορείς να ξεκουράσεις και να πάρεις το χρόνο σου. Στο box, άμα ο αθλητής ο ένας πιέζει, δεν υπάρχει χρόνος για ξεκούραση. Είναι αυτό που είναι. Άμα σε έχει δηλαδή συνέχεια στην πίεση, κάνε το σταυρό σου. Ταυτόχρονα, όταν σε πιέζει κάποιος όμως στο box, δηλαδή όταν λέμε πιέζει, τι σημαίνει να τον βάλεις σε μια γωνία, να τον χτυπάς? Σημαίνει να ασκείς, παιδί μου, σωματική πίεση καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Δηλαδή, και να προσπαθεί να φύγει, να τον κλείνει στη γωνία, να χτυπάς συνέχεια. Δηλαδή, να υπάρχει μια συνεχή πίεση. Και εσύ που τον πιέζεις όμως, εκείνη τη στιγμή κουράζεις αρκετά. Ναι. Τα δίνεις όλα. Ναι. Οπότε... Αλλά νιώθω πως αυτός ο οποίος πιέζεται θα κουράζεται περισσότερο, πρώτον για τον λόγο το ότι καταναλώνει, άμα ένα τετράγωνο είναι έτσι στο ring, εσύ έχεις μικρότερο χώρο, μικρότερη απόσταση να διανύσεις, γιατί εκείνο ουσιαστικά έχει μεγαλύτερη ακτίνα να διανύσει από εσένα. Πρώτον αυτό, και δεύτερον, όταν το ασκείς την πίεση. Αυτός μόνο και μόνο που νιώθει την πίεση του να μην κλειστεί στη γωνία, γιατί ξέρει π.χ. ότι εσύ μπορεί να είσαι πιο δυνατός στο κοντινό παιχνίδι, μόνο και μόνο με αυτή την αίσθηση κουράζεται παραπάνω. Ναι, χάνει. Okay. Αλλά αυτό έχει να κάνει με την προπόνηση. Έτσι, άμα πας γυμνασμένος, είσαι γυμνασμένος. Αλλά 10 γύρι, εντάξει, μαζί με τα time είναι 40 λεπτά. 12 γύρι μαζί με τα time είναι 48 λεπτά. 48 λεπτά τώρα ουσιαστικά παίζεις ξύλο. Είναι πολύς χρόνος. Για κάποιο, ας πούμε, εγώ πριν ξεκινήσω να κάνω, όπως είπα, κάνω προπονήσεις Jiu-Jitsu. Πριν ξεκινήσω να κάνω, δεν είχα ιδέα πώς είναι αυτό. Και κάτι άλλο που μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ήταν το βάρος. Ναι. Το πώς μπορεί ο άλλος να εκμεταλλευτεί το βάρος του, όπως είπες, για να ξεκουραστεί, ή να μάθω εγώ, επειδή είμαι βαρύς, να εκμεταλλεύομαι το δικό μου βάρος. Όπως το πες, να κάτσω πάνω σου, να πάρω μερικές ανάσες, αλλά εσύ εκείνη τη στιγμή να πολεμάς. Στο box γίνεται αυτό. Τα κιλά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Κοίτα, υπάρχουν κατηγορίες. Και υπάρχουν και πολύ περισσότερες κατηγορίες από ό,τι υπάρχουν στο MMA. Άρα δεν δεις τόσο μεγάλες διαφορές βάρους. Και ούτε υπάρχει τόσο πολύ το κόψιμο κιλών που κάνουν στο MMA.
εννοείται ότι και στον box κόβουν κιλά, απλά δεν κόβουν τα ίδια. Άρα δεν νομίζω πως υπάρχουν τρομερές διακυμάνσεις βάρους μεταξύ των αθλητών. Δηλαδή δεν είναι ότι θα πάω στον αγώνα 70 κιλά και θα μου έρθει ο άλλος 80. Μπορεί να πάω όμως 70 και να έρθει ο άλλος 74. Μπορεί να έρθει και 75. Αλλά εντάξει, 5 κιλά δεν θα κάνουν συγκλονιστική διαφορά και ειδικά σε τρόπο ξεκούρασης. Γιατί. Να σε διακόψω λίγο. Ναι. Ένα μικρό time. Θέλω να δω αυτό με τον Νίτς βάρος και και τις αν παίζει κατηγορίες ρόλο, ναι. κιλών. Καταρχάς μπορείς να μου πεις λίγο τις κατηγορίες κιλών. Εσύ είσαι στην. Είναι πάρα πολλές. Εγώ είμαι super welterweight. Είναι 154 pounds ή 69.800 σε κιλά. Και ανά πόσα κιλά πάνε. Πάνω κάτω. Ανάλογα. Κάποιες έχουν μικρότερες αποστάσεις, κάποιες μεγαλύτερες. Όταν λες κάποιες διοργανώσεις. Όχι, οι κατηγορίες. Όσο είσαι στις πιο μικρές κατηγορίες, αλλάζουν, δηλαδή υπάρχει κατηγορία 112, 115, 118, 122, όλα αυτά σε pounds, που σημαίνει τώρα 1,5 κιλό διαφορά. Μετά είναι 122, 126, 130, 135, 140, 147, 154, 160, 168, 175, 200 και συν. Παίζει τόσο σημαντικό ρόλο αυτό το 1,5, 2, 3, 4 κιλά στο box. Η αλήθεια είναι ότι για αυτό το λόγο στις μικρές κατηγορίες θα δεις πάρα πολλούς αθλητές που είναι παγκόσμιοι αθλητές και είναι ικανοί εννοείται να γίνονται σε πολλές κατηγορίες παγκόσμιοι αθλητές. Γιατί είναι τόσο μικρή η διαφορά που εντάξει τώρα δεν μπορώ να δω διαφορά από τα 112 στα 115, τόσο μεγάλη. Ακόμα και από τα 112 στα 118 υπάρχει διαφορά, είναι 6 pounds, αλλά είναι εφικτότατο για κάποιον που είναι καλός επαγγελματίας. Τώρα από εμένα που είμαι 154 να πάω 160 είναι ok. Να πας 168 είναι αρκετά μεγάλη διαφορά. Εσένα σε ενδιαφέρει κάτι τέτοιο να μπεις και σε πιο μεγάλες ή πιο μικρές? 160-100% δηλαδή στα middleweight που είναι 72,5 κιλά. Δηλαδή από 69.800, 72,5 είναι μόνο 2.700 παραπάνω. Αυτό το κάνουμε σίγουρα. Δηλαδή θεωρώ ότι στην κατηγορία που είμαι τώρα έχω άλλη μια διετία. Δεν έχω παραπάνω. Και αυτό που στην ουσία είναι ότι το σώμα σου αυτό είναι, το σώμα σου, τα κιλά σου μάλλον αυτή τη στιγμή είναι στη φυσιολογική κατάσταση, οπότε είσαι πιο άνετος σε αυτά τα κιλά. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ποιο είναι το σε ποια κιλά? Στα κιλά που είσαι τώρα, στα 69. Δεν είμαι σε αυτά τα κιλά τώρα. Σε αυτά τα κιλά παίζω. Στα κιλά τα οποία παίζεις. Ναι. Ή είναι θέμα στρατηγικής? Για ποιο λόγο επιλέγεις να παίζεις αυτά τα κιλά? Έπαιζα όταν ξεκίνησα την καριέρα μου, παίζα 72,5. Αλλά δεν ήταν σοβαροί αγώνες, ήταν πιο εύκολοι αγώνες. Άρα δεν ήθελα να σκοτώσω τον εαυτό μου μέσα σε εισαγωγικά, να ρίχνω τα κιλά, να κάνω περισσότερη δίαιτα, να ταλαιπωριέμαι και όλα τα υπόλοιπα για να πέσω ακόμη περισσότερο. Αλλά ήξερα ότι σε βάθος χρόνου, όταν οι αγώνες δυσκολέψουν και όταν πλέον όλοι οι αγώνες είναι ranked και είμαστε σε κατάταξη, ότι θα πρέπει να πέσω σε κιλά για να ξεκινήσω ουσιαστικά πραγματικά την καριέρα μου στην κατηγορία που είναι δικιά μου, η οποία είναι 69.800. Ώστε να μου δώσει και το αβαντάζ στο μέλλον να ανέβω και μια κατηγορία, να ανέβω και δύο κατηγορίες. Ποιος ξέρει. Αυτό. Ναι, αλλά εκεί αυτή τη διαφορά θέλω να καταλάβω. Είναι ότι θα έχει πολύ μεγάλη διαφορά για σένα αυτός. Είμαι μεγαλύτερος και πιο δυνατός σε αυτή την κατηγορία. Τώρα πόσα κιλά είσαι? Είμαι. Δηλαδή, πόσα μπορεί να είσαι διαφορετικά? Λοιπόν, αυτή είναι μια ερώτηση που δεν κάνεις σε έναν επαγγελματία πυγμάχο, το πόσα κιλά είναι τώρα. Γιατί? Είναι off limits αυτή η ερώτηση. Ήθελα να δονήσω του χεριού μου. Λοιπόν, παρόλα αυτά θα σου πω ότι περπατάω εκτός προπονήσεων και εκτός camp, που αυτή τη στιγμή είμαι εκτός προετοιμασίας, δηλαδή είμαι σε διακοπές, περπατάς με ένα 10 κιλό πάνω εύκολα. Τι λες ρε? Ναι. Δηλαδή έτσι πάει ας πούμε, δηλαδή χάνετε και παίρνετε 10 κιλά. Δεν χάνουμε και παίρνουμε. Κοίτα, καταρχάς κάποιοι περπατάνε και πολύ περισσότερο. Έτσι. Το 10 κιλό δηλαδή είναι. Είμαι και μια χαρά, είμαι κύριος. Αλλά άμα μπει στην προετοιμασία σου. Τώρα, επειδή ζυγίζομαι μόνο με pounds στην Αμερική, γι' αυτό τα λέω με pounds. Αλλά εντάξει, το έχω πιστεύω να κάνω τη μετατροπή. Άμα μπω στην προετοιμασία μου 20 pounds πάνω από την κατηγορία, που είναι πόσο, 8 κιλά περίπου. Ξεκινήσω την προετοιμασία που έχω 8 εβδομάδες για τον αγώνα και ρίξω κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας τα 2,5 κιλά από τα 8. Άμα κόψω μόνο 5,5 κιλά δεν είναι κάτι. Γιατί ουσιαστικά άμα έχεις κάνει μια καθαρή προετοιμασία δυνατή, δεν έχεις ζοριστεί καθόλου για να χάσεις 2,5 κιλά, έχουν φύγει απλά και μόνο γιατί έχεις μπει σε αυστηρή διατροφή και σε αυστηρή προπόνηση, και στήσεις καλά το κομμάτι του κοψίματος με τα νερά σου και ό,τι άλλο πρέπει να κάνεις, 5,5 κιλά τα χάνεις και τα παίρνεις πίσω επόμενη μέρα και είσαι στο 100% σου. Νομίζω πως μου είχε πει διατροφολόγος μου το 8% του βάρους σου, άμα το χάσεις σε υγρά, μπορείς να το αναπληρώσεις απόλυτα
και να είσαι στο 100%. Αν χάσεις παραπάνω, ίσως κάτι σου λείπει. Γιατί στο τέλος της ημέρας χάνεις και από το εγκέφαλο. Έτσι, ο εγκέφαλος γύρω-γύρω έχει υγρά που προστατεύουν τον εγκέφαλο από το κρανίο. Και χάνεις και αυτά τα υγρά όταν κόβεις κιλά. Άρα δεν θες να χάσεις πολλά υγρά. Πράγματα από τα οποία εσύ τα θέλεις για προστασία, αυτά ας πούμε. Τα θες για προστασία. Γιατί άμα εγώ φάω κροσέ εδώ πέρα και κροκάρω, γιατί θα κοπανίσει ο εγκεφαλός μου στο κρανίο μου, ουσιαστικά αυτά τα υγρά είναι που θα με προστατεύσουν. Εσύ τώρα, ας πούμε, στην ερώτηση ταμπού που σου έκανα, πόσα κιλά είσαι πάνω, ας υποθέσουμε ότι είσαι 10 κιλά πάνω. Okay. Είσαι όμως 10 μυϊκά κιλά. Ή ας πούμε χαλαρώνεις κιόλας λίγο. Χαλαρώνω κιόλας λίγο, 100%. Σκέψω ότι στον αγώνα μου, άστο 69-800, στον αγώνα μου θα παίξω, στον τελευταίο αγώνα μου ήμουν 77,5 κιλά. Δηλαδή ζήτηκα 69-800 και πήρα 18 pounds σχεδόν. Σε πόσο... Σε μία μέρα. Σε μία μέρα. Πώς γίνεται αυτό? Γιατί είχε τόσο πολύ ανάγκη ο οργανισμός να βάλει πίσω όλα τα υγρά και όλα τα υπόλοιπα, που το κράτησε. Ουσιαστικά ο κάθε οργανισμός κρατάει όσα υγρά χρειάζεται. Έχει τύχει να κόψω λιγότερα κιλά και ο οργανισμός μου να μην κρατήσει πάνω από 10 pounds. Δηλαδή να μην κρατήσει πάνω από 4,5 κιλά, περίπου 4,5 κιλά. Έχει τύχει να κρατήσει 6 κιλά. Ο τελευταίος αγώνας ήταν ο πρώτος που έκοψα λίγα περισσότερα, γιατί ζορίστηκα λίγο περισσότερο κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας στο να χάσω κιλά. Γιατί ήμουνα περισσότερο καιρό σε πιο ψηλά κιλά, άρα με ζόρισε λίγο όταν τα χάσω στην αρχή. Άρα αναγκάστηκα να κάνω μεγαλύτερο κόψιμο, άρα κράτησε περισσότερα υγρά ο οργανισμός. Αλλά πάλι ένιωθα στο 100% μου, δηλαδή δεν είχα κάποιο πρόβλημα. Μου περιγράφεις λίγο τώρα όμως, στο επίπεδο που είσαι αυτή τη στιγμή, μία μέρα πριν τον αγώνα και την ημέρα του αγώνα, μέχρι να ξεκινήσεις να παίζεις. Μία μέρα πριν τον αγώνα, δηλαδή τη μέρα της ζύγησης. Ακριβώς. Ξυπνάς, ζυγίζεσαι το πρωί. Ιδανικά η ζύγηση θες να είναι όσο νωρίτερο δυνατό εννοείται, γιατί εγώ προτιμάω να κόβω τα κιλά μου από την προηγούμενη μέρα. Δηλαδή το πρωί της ζύγησης δεν κάνω τίποτα, δεν κόβω κιλά το πρωί της ζύγησης. Άρα ξυπνάω, καλώς χώντων των πραγμάτων μεταξύ 9 και 11 ελπίζω να γίνει η ζύγηση, που αυτά εννοείται είναι προκαθορισμένα. Με το που ζυγιστώ για την επόμενη ώρα, 1 με 1,5 ώρα, πίνω τα πρώτα υγρά που πρέπει να πιω, που έχουν μέσα ηλεκτρολίτες, υδατάνθρακες, αμινοξέα, αυτά. Πολύ ηλεκτρολίτη, δηλαδή πολύ σώδιο και πολύ υδατάνθρακα. Αφού πιω τα πρώτα 2 λίτρα, τα οποία το μεταξύ πρέπει να τα πιει σιγά σιγά, έτσι, γιατί δεν μπορεί να σοκάρει τον οργανισμό σου ξαφνικά, γιατί θα σου καταστρέψει το στομάχι. Άρα εσύ τώρα μπορεί να θες να πιεις νερό σαν τρελός και να έχεις ένα μισό λίτρο μπουκαλάκι και να πρέπει να το πιεις σε 20 λεπτά. Τραγικό. Αφού πέρασε πρώτη 1,5 ωρίτσα, το πρώτο φαγητό που θα βάλω εγώ στο στομάχι μου είναι μια μπανάνα που είναι εύκολα να τη χωνέψεις. Θα πιω άλλο 1 λίτρο από αυτό που θα έχω να πιω και μετά θα ξεκινήσω να τρώω ουσιαστικά κανονικά γεύματα. Εγώ πάντα τρώω μακαρόνια με κιμά. Αυτό είναι το must μου. Τα φτιάχνει η κοπέλα μου, είναι το πιο απλό πράγμα και το πιο όμορφο που μπορώ να φάω. Τρως ό,τι θέλεις, ελεύθερα. Την άμα τελευταία θες, μέρα. τώρα μπορεί να φας και πίτσες και γλυκά, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι σωστό. Προτιμάς να τρως όπως τρως την προετοιμασία σου και όπως νιώθει καλύτερα το κορμί σου. Δηλαδή, εγώ ούτε αναψυκτικά θα πιω, ούτε θα φάω σκατά. Θα φάω μακαρόνια με κιμά. Το βράδυ συνήθως θα φάω πάλι κάτι safe. Ας πούμε, στο Houston ξέρω ένα εστιατόριο, ένα κινέζικο που είναι καλό, είναι safe. Τρώω εκεί πέρα το ριζάκι με το μοσχάρι μου, λίγα λαχανικά κτλ. Το βράδυ θα φάω μία σοκολάτα. Το βράδυ πρώτο αγώνα, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ σοκολάτες και έχω πάρει το και από διατροφολόγο, αλλά τρώω μία σοκολάτα το βράδυ. Το επόμενο πρωί πάλι θα φάω και την ημέρα του αγώνα θα φάω ελαφριά καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Δηλαδή θα φάω ένα πρωινό με ένα κλασικό πρωινό που τρώω συνήθως προς να φας. Αυγά, ψωμί του τόστ με αμυγδαλοβούτυρο και μέλι. Ίσως λίγο περισσότερο από ό,τι τρώω κανονικά. Και μετά θα τρώω στάνταρ το ίδιο γεύμα, δηλαδή εγώ τρώω μακαρόνια με κιμά. Μπορώ να φάω 4 φορές μέχρι να φύγω για τον αγώνα. Μικρές ποσότητες. Γιατί δεν θέλω να σοκάρω το στομάχι μου και θέλω πάντα να ξέρω ότι είμαι OK. Πριν πας τη μέρα του αγώνα, την προηγούμενη μέρα που έχεις ξεκινήσει να τρως, ταυτόχρονα τι κάνεις? Τίποτα, χαλαρώνεις. Σίγουρα θα υπάρχει άγχος, αλλά. Δεν υπάρχει άγχος για εμένα την ημέρα τη ζύγης, δεν υπάρχει κανένα άγχος. Εμένα, άμα μου έρθει άγχος, θα μου έρθει τη μέρα του αγώνα μετά το μεσημεριανό. Γιατί μετά το μεσημεριανό που θα πάω στο κρεβάτι, στο ξενοδοχείο ή όπου είμαι, να χαλαρώσω λίγο, να ξεκουραστώ, να κλείσω τα μάτια μου. Εκεί πέρα είναι λίγο που μπορεί να σφίξω στο μάχη, να σκεφτείς λίγο τον αγώνα, πώς μπορεί να πάει και όλα τα υπόλοιπα. Και μετά πάλι όταν μπω στο πούλμαν για να πάω στον αγώνα, είμαι flat, είμαι κύριος. Ναι, επειδή, πώς το λένε, φαντάζομαι στην τελευταία μέρα δεν κάνεις κάποιο είδους προπόνηση ή προσπαθείς να κρατήσεις. Εγώ όχι. Ξέρω, ας πούμε, ο Μόχμετο Μιχαηλίδη
κάνουν νομίζω ένα ίδρωμα ή τη μέρα του αγώνα το πρωί ή τη μέρα της ζύγησης. Πρέπει να κάνουν ένα ίδρωμα, ένα ξεμούδιασμα. Εγώ δεν κάνω. Άρα είναι σαν μια μέρα όπως όλες οι υπόλοιπες, σαν την καθημερινή. Μετά το πρωινό μου θα βγω να κάνω μια βόλτα, να κάνω έτσι λίγο το περπάτημά μου, να πάρω τον αέρα μου και αυτά, αλλά ως εκεί δεν κάνω τίποτα παραπάνω. Περίεργο μου ακούγεται. Περίεργο, γιατί σε κάτι τέτοιο, ας πούμε, όταν πας στην ουσία, όπως είπες, να παίξω μπουνιές, όταν είναι να κάνεις κάτι τέτοιο, δεν ξέρω, εμένα τουλάχιστον έτσι όπως το σκέφτομαι θα με άγχωνε. Θα έλεγα πώς θα πάει αυτό, ή να κάτσω να μελετήσω λίγο τον αντίπαλο που θα έχω. Ποιος θα είναι ο αντίπαλος που θα έχω. Τη μέρα του αγώνα θα δω στάνταρ και ένα κλιπ του αντιπάλου. Γενικά, μέχρι στιγμής, αυτό που εγώ κάνω στην προετοιμασία μου είναι όταν ξεκινήσω το camp, δηλαδή 8 εβδομάδες πριν, θα δω 1, 2, 3 αγώνες, ανάλογα πόσο νιώθω ότι χρειάζομαι να δω από τον αντίπαλό μου, μετά στις 4 εβδομάδες πριν. Τώρα θα μου πεις, είναι στάνταρ έτσι, το κουτάκι συνήθως έτσι είναι. Στις 4 εβδομάδες πριν μπορώ να δω άλλο 1-2 έτσι απλά για να ριφρεσάρω λίγο τι έχω στο μυαλό μου, και μετά είτε μία εβδομάδα πριν θα δω άλλη μία φορά και τη μέρα του αγώνα μπορώ να δω ένα 5 λεπτό. Δεν θα κάτσω να δω ολόκληρο αγώνα. Θα δω ένα 5 λεπτό, ένα 3 λεπτό, ένα γυράκι. Έτσι απλά ουσιαστικά να κατασταλάξω το μυαλό μου ότι εντάξει, έλα. Το έχουμε, πάμε παρακάτω. Αυτό είναι, δεν έχει να δώσει κάτι άλλο. Αυτό που κάνεις εσύ το κάνει όμως και ο αντίπαλος. Δηλαδή, ο αντίπαλος δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει. Ο αντίπαλος μπορεί να βλέπει όλη μέρα αγώνα, ο αντίπαλος μπορεί να βλέπει και καθόλου. Σίγουρα δεν θα σε έχει δει κάπου. Υποθέτω πως σας έχει δει. Εντάξει, τώρα οι αντίπαλοι που λένε ότι δεν έχουν δει καθόλου τον αντίπαλό τους, εμένα μου φαίνεται εντελώς ηλίθιο. Ναι, και εγώ ας πούμε που δεν γνωρίζω το σπορ μου, ναι, όντως το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι με ποιον παίζω, με αυτόν. Κάτσε να δούμε μερικά βίντεο. Είναι κλειπ, στο τέλος της ημέρας μπορείς να μελετήσεις και να δεις λάθη που κάνει ή πράγματα που κάνει συχνά για να προσέχει σε 1000 πράγματα. Βλέποντας το βίντεο του αντιπάλου, γιατί τώρα θέλω να σε ρωτήσω αυτό που κάνεις εσύ για τον αντίπαλο, γιατί θέλω να σκεφτώ τι κάνει και εκείνος για σένα. Βλέποντας το βίντεο του αντιπάλου, τι εντοπίζεις και λες έτσι θα κινηθούμε με αυτόν. Λοιπόν, εγώ δεν θα εντοπίσω πολλά πράγματα. Εγώ θα δω το κλιπ του αντιπάλου και αυτό που θα παρατηρήσω περισσότερο είναι πώς ξεκινάει ο αγώνας στον πρώτο-δεύτερο γύρο και πώς τελειώνει ο αγώνας στους τελευταίους γύρους. Γιατί εγώ ξέρω π.χ. ότι μια τρομερή δύναμη που έχω είναι η αντοχή μου. Γιατί δουλεύω πάρα πολύ σκληρά και ξέρω ότι 10 γύρους μπορώ να πάω τρένο και 12 γύρους. Άμα δω μετά τον 6ο γύρο ότι ο αντίπαλος έχει αρχίσει και χωλαίνει, έχω κλείσει το βίντεο κατευθείαν και δεν έχω μελετήσει καν πλέον λόγος. Άμα δω ότι είναι δυνατός, τότε θα κάτσω να κοιτάξω και περισσότερο ότι που μπορεί να ξεκινάει συνέχεια με τον jab, να δίνει πάρα πολύ δεξί, να δίνει κάποιες συγκεκριμένες κόντρες περισσότερο, να δουλεύει καλά το σώμα ή να μην δουλεύει τόσο καλά από κοντά, να δουλεύει καλύτερα από μακριά, που είναι κλειστός, που όχι. Αλλά δεν θα δώσω τόσο πολύ βάση σε αυτά. Θα κοιτάξω λίγο γενικότερα το στυλ του, γιατί έχω έναν προπονητή, τον οποίο πιστεύομαι 100% με κλειστά μάτια, ο οποίος είναι master σε αυτό που κάνει, στο ουσιαστικά να αποκρυπτογραφεί το στυλ του αντιπάλου και εκείνος θα βγάλει το πλάνο του και θα μου πει τι πρέπει να κάνουμε. Το στυλ του αντιπάλου δεν είναι λίγο πολύ γνωστό όταν κάποιος παίζει συνέχεια? Ναι, αλλά το τι πρέπει να κάνεις για να τον κερδίσεις, αυτό δεν είναι απλό, γιατί μπορεί να έχεις έναν αντίπαλο ο οποίος είναι αήττος και μπορεί να έχει παίξει και 20 και 30 αγώνες και να μην έχει καταφέρει κάποιος να κάνει τη δουλειά. Πάει με βάση και ο προπονητής τι πλάνο θα βγάλει για τον αγώνα. Ωραία, πάμε να δώσουμε τότε για κάποιον που θέλει να σε νικήσει. Αν έπαιζες με τον Κατζουράκη, τι θα κοιτούσες στο βίντεο το δικό σου και να πεις εδώ μάλλον πρέπει? Δεν ξέρω, αυτό που δεν πρέπει να το πούμε και να σε χαντακώσω. Θα σου πω, πραγματικά απόλυτα ειλικρινά, θεωρώ ότι το πιο δύσκολο στυλ να παίξεις είναι απέναντι σε κάποιον ο οποίος έχει το δικό μου στυλ, γιατί μπορεί να παίξεις με τους πάντες. Δηλαδή, εγώ είμαι πιεστικός, παίζω από κοντά, μεσαία απόσταση και μακριά. Μου τα εξηγείς λίγο αυτά όσο τα λες? Επειδή είμαι πιεστικός, δηλαδή έχω πάρα πολύ καλή αντοχή. Όπως ξεκινήσω, έτσι θα τελειώσω. Ή μη σου πω ακόμη καλύτερα θα τελειώσω. Όσο ανεβαίνουν οι γύροι, τόσο καλύτερα πηγαίνω. Όσο ανεβαίνουν οι γύροι, τόσο καλύτερα καταλαβαίνω τον αντίπαλο. Δεν θα φάω, άμα φάω ένα χτύπημα, ρε παιδί μου, τι εννοώ? Άμα φάω ένα χτύπημα, άμα με πιάσει με ένα κροσέ, άμα με πιάσει με ένα ίσιο δεξί, κάτι τέτοιο, το πιο πιθανό να μην το ξαναφάω. Αυτό που λες είμαι καλός από κοντά και από μακριά. Το μακριά ποιο είναι και το κοντά? Είναι ουσιαστικά σαν αρέσει κοντινή μάχη, δηλαδή να είσαι κοντά με τον άλλον, να είναι πιο κοντά τα χτυπήματα και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό το λέμε toe to toe, γιατί ακουμπάνε τα δάχτυλά σου μεταξύ τους, είσαι τόσο κοντά. Και το μακρινό ουσιαστικά να παίζεις από μακριά, να έχεις απόσταση, να παίζεις με ίσια χτυπήματα και όλα τα υπόλοιπα. Το κοντινό μου παιχνίδι είναι σίγουρα καλύτερο. Εντάξει, μην τρελαθούμε. Αλλά παίζω μια χαρά και από μακριά. Ξέρω πώς να μπαίνω κοντά να δουλεύω. Είναι πιο επικίνδυνο για σένα το κοντινό παιχνίδι? Όχι, σίγουρα όχι. Γιατί... μ' αρέσει πολύ περισσότερο το κοντινό παιχνίδι, νιώθω πολύ πιο άνετα στο κοντινό παιχνίδι.
ουσιαστικά ο πιο δύσκολος αντίπαλος για εμένα είναι ένας αντίπαλος ο οποίος θα κουνιέται συνέχεια, θα προσπαθεί να πεγμαχεί συνέχεια, θα έχει πολύ καλές κόντρες, αλλά μέσα στο μυαλό μου ξέρω ότι ένας τέτοιος αντίπαλος μπορεί να μου κάνει τη ζωή δύσκολη στην αρχή του αγώνα. Αλλά ο αγώνας είναι πολύ γύρι. Ο αγώνας, όπως είπαμε, είναι 40 λεπτά ή 48 λεπτά. Γιατί το πιο πιθανό είναι ο επόμενος αγώνας να μπω ήδη στα 12 γύρα. Δεν θα μπορεί να το κάνει 12 γύρους. Δηλαδή, το θεωρώ δεδομένο ότι δεν θα μπορεί να το κάνει 12 γύρους αυτό το πράγμα. Πόσους γύρους θα αντέξει να τρέχει και εγώ να ασκώ πίεση και να χτυπάει ταυτόχρονα. Γιατί έχει διαφορά να ασκείς πίεση σωματική και να μην χτυπάς, και διαφορά να χτυπάς κιόλας. Δεν θα αντέξει πολύ. Ναι, φαντάζομαι πως έτσι θα είναι. Ναι, αυτό έχει να κάνει και με το πλάνο, καταλαβες. Ουσιαστικά κάποια στιγμή θα ακουμπήσει στα σκοινιά. Όταν ακουμπήσει στα σκοινιά, εγώ πρέπει να τον τιμωρήσω. Κάθε φορά θα τον τιμωρώ όταν ακουμπάει τα σκοινιά, μέχρι το σημείο που μπορεί να μην μπορεί να φύγει από τα σκοινιά. Και αν έπαιζες με έναν αθλητή ο οποίος είναι ο καθρέφτης σου, δηλαδή ό,τι κάνεις να σου κάνει. Μπράβο, τέλειο. Ναι, τι θα έκανες? Αυτό, τι σκοτώμουν. Δηλαδή, θα πίεζες, θα πίεζε. Θα έσπροχνες, θα έσπροχνε. Ναι. Θα προσπαθούσες να μπεις μέσα, θα έμπαινε και αυτός πιο μέσα. Ναι. Δηλαδή υπάρχει, φαντάζομαι ότι αυτό υφίσταται σαν στρατηγική. Εννοείται υφίσταται. Άμα δείτε ένας πυγμάχος, τύπου αν παίζω με Μεξικανό ή κάτι τέτοιο που γενικά τους αρέσει περισσότερο να παίζουν από κοντά και να χτυπιούνται περισσότερο, είναι βούτυρο στο ψωμί μου. Είναι οι αγαπημένοι μας αντίπαλοι. Γιατί ξέρουμε ότι αυτό είναι το δυνατό παιχνίδι και αυτό είναι το δυνατό μου σημείο. Γιατί ξέρουμε ότι εγώ δεν θα κουραστώ. Είναι δεδομένο αυτό με τη δουλειά που κάνω. Και ξέρουμε ότι έχω και το μυαλό και την ικανότητα γύρω με το γύρο να κάνω όλο και καλύτερα πράγματα και περισσότερη ζημιά. Αυτό είναι συντηρητική πυγμαχία όπως έχει ας πούμε ο Floyd Mayweather, που νομίζω το στυλ του το χαρακτηριστικό δεν είναι ότι παίζει πάρα πολύ άμυνα, δεν ανοίγει το παιχνίδι σε εκνευριστικό βαθμό. Ναι, όχι, δεν έχει καμία απολύτως σχέση. Όχι, είναι ακριβώς το αντίθετο. Ουσιαστικά εγώ είμαι κεφάλι με κεφάλι και μπουνιά στην μπουνιά. Αυτό είναι το παιχνίδι που θα μου άρεσε να συμβαίνει. Ο Mayweather είναι πιο πολύ counter puncher, δηλαδή ουσιαστικά περιμένει να χτυπήσει για να δώσει απάντηση. Του αρέσει να παίξει και μακρινά, αλλά παίζει και κοντινό. Δηλαδή είναι παρεξηγημένος. Λένε τρέχει, κάνει ράνι. Δεν τρέχει. Εκεί κάθεται, είναι κλειστός, κάνει τις αμυνές του, δίνει τις κόντρες του, αλλάζει γωνία. Δηλαδή είναι ένας πάρα πολύ έξυπνος πυγμάχος, ο οποίος πυγμαχικά καθαρά, σαν την τέχνη του αθλήματος, δεν μου κάνει εντύπωση πολύ να τον έχουν στον καλύτερο των εποχών. Ίσως επειδή μάλλον τότε έχει τόσο αμυντικό στυλ και δεν προσφέρει θέαμα να έχει δεχτεί αυτή την κριτική. Προσφέρει θέαμα για τους λάτρες της πυγμαχίας, ίσως για τους τεχνίτες ας πούμε, της πυγμαχίας και του αθλήματος. Ανεβαίνοντας την καριέρα του προσέφερε θέαμα σε όλους. Έτσι, δηλαδή ανεβαίνοντας την καριέρα του ο Mayweather έδινε νοκάουτ, χτυπιόταν, έκανε τα πάντα. Και πολύ εντυπωσιακά μάλιστα. Πιο μετά στην καριέρα του χτύπαγε τα χέρια του συχνά, δηλαδή τα έσπαγε, ήταν ευαίσθητα, άρα δεν μπορούσε πλέον να παίζει και όπως έπαιζε. Τα χέρια τα έσπαγε μέσα στο παιχνίδι. Ναι, κατά τη διάρκεια του αγώνα. Είχε πρόβλημα με τα χέρια του. Okay. Εντάξει, κοίτα, το κεφάλι είναι σκληρό, έτσι. Δεν είναι περίεργο και έχω χτυπήσει τα χέρια μου πάρα πολλές φορές. Δεν προσφέρουν προστασία τα γάντια για αυτό το λόγο, για να μην τα σπάς. Προσφέρουν μια προστασία το δέσμο και τα γάντια. Αλλά δεν είναι απόλυτο. Είναι ανάλογα και το τι γάντι θα φορέσεις, πώς θα παίξεις, πού θα πιάσεις τον άλλο το χτύπημα. Άμα τον πιάσεις τώρα στο κούτελο, άμα βάρεις τον άλλο ώρα στο κούτελο, θα το σπάσεις χέρι κάποια στιγμή. Εκτός και αν έχεις πολύ ανθεκτικά χέρια, έτσι υπάρχουν και αυτοί. Και το πόσο δυνατά είναι τα χτυπήματά σου. Τέλος πάντων, ο Mayweather όταν πήγε στην καμπή της καριέρας του που έσπαγε τα χέρια του, άλλαξε λίγο το στυλ του. Ήταν ακόμη πιο αμυντικός. Εμένα πάντα μου προσέφερε θέαμα. Θα μου άρεσε περισσότερο να δω δύο Μεξικανούς, ας πούμε τον Τσάβες Senior, να παίζει με κάποιον άλλον. Ναι, θα μου άρεσε περισσότερο, ίσως το διασκέδαζα περισσότερο. Αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι ο Mayweather δεν προσέφερε θέαμα. Και αυτό το λέω μη συμπαθώντας τόσο πολύ σαν χαρακτήρα έξω από το ring και το Mayweather. Αλλά η αλήθεια είναι, εντάξει, του βγάζω το καπέλο, ο άνθρωπος είναι ένας απίστευτος πυγμάχος. Ναι, οι περισσότεροι. Εγώ ρε παιδί μου, αυτό που ξέρεις, ψάχνοντας από εδώ και από εκεί, ίσως αυτό διαπίστωσα, ότι ίσως είναι αυτός ο οποίος, τι να σου πω, είναι λιγότερο θεαματικός, όχι προσφέρει λιγότερο θέαμα, γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό πας να δεις, box. Κοίτα, είναι λιγότερο θεαματικός, αλλά έβγαλε τα περισσότερα λεφτά που έχει βγάλει ποτέ πυγμάχος. Ναι, ακραία λεφτά. Άρα, κάτι έκανε καλά. Κάτι έκανε καλά. Περίμενε, ο Mayweather έπαιξε και με τον Conor McGregor. Μπράβο. Και νομίζω είχε παίξει και με τον YouTuber, πώς λέγεται, τον Logan Paul. Ναι.
Αυτό σου άρεσε, το ότι μπήκανε μέσα στο αυτό box? Δεν μου άρεσε, όχι, αυτό ήταν λίγο για γέλια. Εντάξει, δηλαδή έχεις βγάλει τόσα λεφτά. Έβγαλε με τον Μαγκρέγορ νομίζω 280 εκατομμύρια. Ναι, έβγαλε και ο Μαγκρέγκορ λεφτά. Ναι. Πάρα πολλά. Πώς γίνεται να χάνεις και να πληρώσεις τόσο πολύ? Γιατί στο box είναι στάνταρ. Δηλαδή στο box είναι υπογράφει στο συμβόλαιο, αυτά τα λεφτά θα πάρεις χάσεις κερδίσεις. Και εντάξει, άμα ο ένας πάρει 300 εκατομμύρια, δεν μπορείς να πάρεις εσύ ένα. Ναι, εντάξει, ψιλοκοκό. Ναι. Ο Mayweather νομίζω έβγαλε 280 μετά τα pay-per-view. Τα pay-per-view, για τον κόσμο που δεν γνωρίζει, είναι ουσιαστικά αυτά τα λεφτά που πληρώνεις για να δεις τον αγώνα. Τον αγώνα τον βλέπεις τσάμπα. Και στον αγώνα με τον Πακιάου, έναν άλλο πυγμάχο, έβγαλε. Τον είχα δει αυτόν τον αγώνα με τον Πακιάου. Έβγαλε, ξέρω εγώ, 260. Όταν έχεις βγάλει μισό δισεκατομμύριο, plus σε 2 αγώνες σου. Τώρα γιατί να το ξεφτυλίσει έτσι κάπως να παίξει με το YouTuber, για να βγάλει όλα δεκάρικο, 15. Δεν είναι κακά, 15 εκατομμύρια, μην τρελαθούμε. Αλλά έχεις βγάλει live earnings στην καριέρα σου σχεδόν να δεις. Είναι για γέλια. Εμένα αυτό δεν μ' άρεσε. Και βλέπεις ότι αυτό γίνεται όλο και πιο πολύ, γιατί και legends, ας πούμε, όπως είναι ο Mike Tyson, έπαιξε με τον αδερφό του Logan Paul, με τον Jake Paul. Ναι. Το οποίο μάλιστα και αυτό δέχτηκε πολύ μεγάλη κριτική. Λέγανε όλοι ότι το έδωσε. Καταρχάς αυτό ήταν επικίνδυνο. Δεν ξέρω, εσείς αν το είδες το μάτς? Το είδα το μάτς, ναι. Και? Κοίτα, όσο και αν δεν θα ήθελα να το δω το μάτς, το είδα. Αυτό πρώτον ήταν επικίνδυνο. Μιλάμε για έναν παππού που έπαιζε με ένα νέο παιδί. Δεν με νοιάζει άμα αυτός ο παππούς ήταν ο καλύτερος που όλων των εποχών κάποια στιγμή. Αυτή τη στιγμή είναι παππούς. Είναι 60 χρονών, δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Τώρα κάτι βιντεάκια που έχουν βγει στο Instagram και κάτι τέτοια που βγήκανε μετά που έλεγε και καλά ότι ο Mike Tyson δεν έδινε τις μπουνιές του και αυτά είναι για γέλια. Αυτό θα σε ρωτάγα. Τα ακούω και γελάω. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει, ο κόσμος που δεν έχει παίξει box, ότι ο Mike Tyson δεν μπορούσε να απλώσει περισσότερο το χέρι του. Δείχνει όμως σε κάποια σημεία ότι ενώ ήταν. Και είναι λογικά τύποι που το λέγανε αυτό ήταν σαν και εμένα, γιατί εγώ δεν ξέρω box, ας πούμε. Έδειχνε ότι έριχνε μπουνιά ο Jake Paul. Μπράβο. Και έμενε ανοιχτός, είχε τη δυνατότητα. Δεν την είχε. Νομίζεις ότι είχε τη δυνατότητα. Το ότι κάποιος μένει ανοιχτός δεν σημαίνει ότι εσύ πάντα μπορείς να δώσεις την μπουνιά αυτή. Και εγώ μπορώ να μπαίνω ανοιχτός συνέχεια αν παίξω με κάποιον αρχάριο. Σημαίνει ότι ο αρχάριος αυτός μπορεί να με χτυπήσει. Ναι, αλλά δεν μιλάμε για αρχάριο, μιλάμε για τον Mike Tyson. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι 60 χρονών. Δεν με νοιάζει ποιος είναι. Είναι 60 χρονών. Δηλαδή ο κόσμος αυτό ξεχνάει. Άμα τον δεις τον άνθρωπο μετά από το δεύτερο-τρίτο γύρο, δεν μπορούσε να περπατήσει. Ήταν στενάχωρο το θέμα. Δεν μπορούσε να περπατήσει. Δηλαδή μου λένε ότι ο Mike Tyson δεν ήθελε να σταματήσει τον Jake Paul. Εγώ θέλω το αντίθετο. Δηλαδή αντιθέτως, σε αυτόν τον αγώνα σεβάστηκα περισσότερο τον Jake Paul γιατί κουβάλισε τον Mike Tyson. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η θλιβερή πραγματικότητα. Ήταν ένας αγώνας που δεν πρέπει να γίνει ποτέ. Δεν ήθελα να τον δω. Τον είδα. Στεναχωρήθηκα. Δηλαδή μου έλεγε η κοπέλα μου πριν δούμε τον αγώνα. Πω είμαι ενθουσιασμένη. Θα δούμε τον Mike Tyson και αυτά να παίζει. Το είδες live? Live το είδα, ναι. Εννοώ live το. Όχι, τηλεόραση. Live, ναι. Θα δούμε τον Mike Tyson να παίζει, λέω. Θα δούμε τον Mike Tyson να παίζει. Λέω, μην τρελαίνεσαι. Θα δούμε έναν άνθρωπο που είναι 60 χρονών να παίζει με ένα παιδί που είναι 27. Αυτό θα δούμε. Ναι, μα τι λες. Δεν θέλω να τη χαλάσω το κέφι, λέω εντάξει. Θα δεις. Και πραγματικά μετά το δεύτερο γύρο με κοιτάγει και στεναχωρημένη, ας πούμε. Γιατί. Αυτό είναι. Ωραία. Έκανε όμως comeback ο Mike Tyson, γιατί πριν από τον αγώνα του με τον Logan Paul ήταν. Είχε παίξει με τον Roy Jones πριν 4 χρόνια. Που ήταν συνομήλικοι. Ναι. Αυτό σου άρεσε? Όχι. Ούτε αυτό. Μα τι. Τώρα μπορείς να δεις τόσο ποιοτικό box. Να δω 2 παιδιά που είναι στο prime τους 30 χρονών, 25 χρονών, 35 χρονών, μέχρι τέλος πάντων 35-40 χρονών. Και θα κάτσω να δω 2 55χρονους να παίζουν. Υποτίθεται ότι εκεί αγγίζει λίγο ιστορία. Άμα έχεις την ευκαιρία να δεις, ας πούμε, live στα 55 του το Mohamed Ali. Το ακούω που το λες. Ρομαντικά, ναι. Ρομαντικά είναι απίστευτο. Σαν λάτρης του σπορ. Ναι. Ρομαντικά είναι φοβερό. Αλλά μόνο ρομαντικά είναι φοβερό. Δηλαδή δεν έχει τίποτα απολύτως άλλο να σου δώσει. Πέρα από ρομαντισμό, δηλαδή πέρα από το ότι θα δεις το Mike Tyson και τον Roy Jones, που είναι 2 αθλητές καλύτερων των εποχών, φοβεροί πυγμάχοι, που έχουν γράψει ιστορία, να ανεβαίνουν στο ring και να μοιράζονται το ring. Οκ, απίθανο. Και όταν το κάνανε μαζί, δεν με ενόχλησε τόσο, γιατί τουλάχιστον είναι αυτό που είπες, ήταν και 2 στην ίδια ηλικία. Δώσαν το θέμα που μπορούσαν να δώσουν σε αυτή την ηλικία, που δεν ήταν κάτι συναρπαστικό. Και that's it. Αλλά τώρα να βλέπεις τον Mike Tyson, έναν άνθρωπο που έχει κάνει αυτά που έχει κάνει, που είναι θρύλος, θεωρείται από τους καλύτερους heavyweight όλων των εποχών, που έμπαινε και σκότωνε και έπαιρνε κεφάλια, να μπαίνει μέσα 60 χρονών και να παίζει με έναν Jake Paul, ο οποίος είναι 27 χρονών, και να τον βλέπεις να ταλαιπωρείται, ήταν στενάχωρο.
Τώρα ξέρεις τι κοιτάω. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Κοίταξα τα κιλά του Jake Paul, γιατί σε περίπτωση που ο Jake Paul σου έλεγε να παίξετε μαζί. Ναι. Δεν ξέρω, δεν πρόλαβα να τα δω. Όποιος πυγμάχος, όποιος σοβαρός πυγμάχος, νιώθω πως από την κατηγορία μου είναι περίπου στα 200 pounds ο Jake Paul. Ναι, είναι πιο πάνω από την κατηγορία σου. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Όποιος σοβαρός πυγμάχος, στην κατηγορία μου και πάνω, σοβαρός πυγμάχος, μπορούσε να πάρει στον αγώνα, θα τον έπαιρνε. Όχι να είσαι παγκόσμιος πρωταθλητής. Αν ήμουν παγκόσμιος πρωταθλητής δεν το έκανα ποτέ, γιατί εντάξει, είναι για γέλια. Αλλά τώρα να πας και να βγάλεις ένα ταλιράκι στο κουτουρού, στα χαζά, παίζοντας με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αφοσιώσει μέρος της ζωής του στο άθλημα, αλλά όχι αρκετό. Δηλαδή, εντάξει, το παιδί δεν ξέρει να παίζει box. Πώς να το κάνουμε? Όχι, εντάξει, μην το τραβήξουμε τα μαλλιά. Είναι καλός για να παίζει με αντιπάλους. Καλός είναι, μπορεί να τους κερδίσει, μην τρελαθούμε. Αλλά δεν μπορεί να παίξει ακόμα, να συμμετάσχει σε αγώνα με σοβαρό πυγμάχο που είναι contender για παγκόσμιο τίτλο ή οτιδήποτε τέτοιο. Ούτε κοντά. Μου είχε κάνει εντύπωση όταν είχα δει. Είχε παίξει με έναν αθλητή του UFC, τον Tyron Woodley νομίζω. Ναι. Και μου είχε κάνει εντύπωση το knockout. Ναι. Μου είχε φανεί πολύ δυνατό, πολύ σκληρό, brutal. Ναι. Κοίτα, πρέπει να βαράει, πρέπει να έχει δύναμη. Έτσι. Πρέπει να έχει δύναμη. Μια σχετική δύναμη πρέπει να την έχει. Επίσης, είναι συγκλονιστικά. Και ο άλλος δεν ήταν άσχετος. Εντάξει, μπορεί να ήταν. Όχι, με συγχωρείς, ήταν άσχετος. Ήταν άσχετος, δεν είχε ιδέα. Ιδέα δεν είχε. Έπαιξε πρώτα με τον Ben Askren, ο οποίος είναι παλαιστής. Μιλάμε, άμα έβαζε αρχάριο πυγμάχο θα παίζει καλύτερα. Μετά έπαιξε με έναν NBA. Μετά έπαιξε με τον Woodley, ο οποίος δεν ξέρει box. Πώς να το κάνουμε? Είναι άλλο άθλημα. Μετά έπαιξε. Με ποιον έπαιξε? Ξέρω εγώ, έπαιξε με κάποιον από το NFL, δεν ξέρω τι. Έπαιξε με έναν-δύο αντιπάλους. Που αυτό σου λέω, τους αντιπάλους με τη πυγμαχία. Μπορεί να κάνει και αυτό δουλειά. Έτσι, δεν είναι χάλιας. Έπαιξε μετά με τον Tommy Fury που είναι αθλητής. Τον Tommy Fury, ναι. Μπράβο. Ο Tommy Fury, ας πούμε, δεν είναι πυγμάχος. Ο Tommy Fury είναι reality TV show star στην Αγγλία. Το ότι το λένε Fury στο επίθετο δεν σημαίνει ότι είναι σαν τον αδερφό του. Και παρόλα αυτά έχασε. Είδες, κοίτα, τώρα με βομβαρδίζεις με πληροφορίες. Εγώ νομίζω ότι ο Tommy Fury είναι πυγμάχος. Πυγμάχος τώρα, εντάξει, για γέλια. Όχι, δεν είναι πυγμάχος. Ο Tyson Fury είναι πυγμάχος. Ο Tyson Fury είναι πυγμάχος. Όχι απλά πυγμάχος, πυγμαχάρα. Ρε εσύ, επειδή κοιτούσα τα βίντεο και τα λοιπά, δεν μου αρέσει καθόλου. Καθόλου. Νομίζω ότι δεν θα έπρεπε ένας πυγμάχος να έχει αυτή την εμφάνιση. Αυτή την εμφάνιση πώς το λες? Ας πούμε, να είμαι χοντρός. Ναι, απλά είναι ψηλός και σωματώδης. Λοιπόν, όχι. Ότι όφιλε να είναι σε καλύτερη κατάσταση. Και νομίζω ότι στο match, λέω και αυτό και ναι, μπορείς να μου απαντήσεις, νομίζω ότι στο match με τον... με τον Ουσίκ. Όχι με τον Ουσίκ. Με τον ποιον? Όχι, με τον πρώην UFC, με τον... πες τον... με τον Εγκάνου. Ναι. Ότι εκεί την άκουσε, εκεί κατάλαβε. Ήταν λέση, είχε πάει τώρα, ναι, πρέπει να πήγε από τη Μύκονο, πρέπει να πήγε στον αγώνα. Ναι, ότι εκεί την άκουσε, ότι εκεί κατάλαβε ότι έχουν αρχίσει και δυσκολεύουν τα πράγματα για μένα. Και ότι θα έπρεπε να πάρει, γιατί το είδα αυτό το μάτς, λογικά δεν ξέρω πώς έγιναν οι βαθμολόγοι, ότι θα έπρεπε να πάρει το Μάτσο Εγκάνου. Ναι, ο Φράνσις. Δεν συμφωνώ με αυτό, θα σου πω γιατί. Θα σου πω. Ήταν απελπιστικά κοντινό. Okay. Δηλαδή για τον Εγκάνου είναι νίκη μόνο και μόνο που κι εγώ, ας πούμε, τον αγώνα νομίζω το σκόραρα 6-4. Το οποίο είναι αστείο. Αστείο. Γιατί μιλάμε για το Fury, μιλάμε για σοβαρό πυγμάχο. Ίσως από τα καλύτερα heavyweight της εποχής μας. Γιατί είναι τόσο μεγάλος, τόσο παχής και έτσι όπως τον βλέπεις αυτή τη φιγούρα, αλλά έχει απίστευτη κίνηση και αθλητικότητα. Πολύ καλό μάτι. Είναι πολύ ωραίος πυγμάχος. Δηλαδή είναι από τους πυγμάχους που άμα ήταν γυμνασμένος θα μπορούσε εύκολα να σταθεί και με τους πυγμάχους του παρελθόντος στα heavyweight. Γιατί παλιά είχαμε heavyweight, τώρα μιλάμε απίστευτα. Νιώθω πως με τον Εγκάνου νόμιζα ότι θα είναι όπως και θα έπρεπε να είναι, απολύτως τίποτα, βούτυρο στο ψωμί του, και πήγε εντελώς αγύμναστος, εντελώς χοντρός, άρπαξε και την πρώτη μπουνιά. Πήγε και knockdown, δεν πήγε? Ναι, έφαγε knockdown. Άρπαξε την πουνιά και λέει: Όπα, τώρα τι γίνεται εδώ. Τώρα... Εκεί δεν έπρεπε να σταματήσει ο αγώνας. Όταν τον ρίχνει τον άλλο κάτω και μετράει ο διαιτητής. Ναι. Κάπου διάβαζε στο ίντερνετ τώρα ότι εσκεμμένα καθυστερήσαν και να μετρήσουν. Ήταν 8 δευτερόλεπτα ακριβώς. Τι γίνεται? Όταν κάποιος πέφτει κάτω, δεν ξεκινάει ουσιαστικά ο διαιτητής. Ο διαιτητής βάζει στη γωνία τον αθλητή. Ωραία. Δεν είναι ότι θα βάλω τον αθλητή στη γωνία και θα γυρίσω μετά στον άλλο που είναι στο πάτωμα και θα αρχίσω να λέω 1, 2. Μέχρι να βάλω τον αθλητή στη γωνία, από κάτω από το ring έχουν ξεκινήσει ήδη, χτυπάνε, ένα σφυράκι, κάτι χτυπάνε και μετράνε δευτερόλεπτα ήδη. Και
τα έχουν ψηλά. Δηλαδή, μετράνε δι' από κάτω. 1, 2, και ο διαιτητής θα βάλει τον αθλητή στη γωνία, θα κοιτάξει κάτω και θα πάρει τα δευτερόλεπτα από αυτά που θα του δώσουν. Άρα ο διαιτητής μπορεί να ξεκινήσει από το 4, μπορεί να ξεκινήσει από το 5. Όταν σε σηκώσω στα 8 δευτερόλεπτα και είσαι έτοιμος, άμα ο διαιτητής νιώθει πως πρέπει να του δείξει ότι είσαι έτοιμος, μπορεί να σου πει: κάνει 2 βήματα δεξιά, κάνει 2 βήματα αριστερά, σηκώ τα χέρια σου. Αυτό μπορεί να πάρει δηλαδή 3-4 δευτερόλεπτα. Έτσι, εντάξει. Μπορεί να πήρε και 5 και 6. Έχει ξανασυμβεί. Μην τρελαθούμε τώρα, δεν πήγε να τον σώσει. Ναι, ο αγώνας ήταν για γέλια. Δηλαδή αυτό που έπρεπε να γίνει είναι αυτό που έκανε ο Τζόσουα στον Εγκάνου. Μπήκε, του πήρε το κεφάλι και τελείωσε. Να πω κάτι για τον Εγκάνου, ότι το μπουκετίδι που έριξε είναι μετρημένα. Ο Εγκάνου είχε τη δυνατότερη γροθιά στο UFC. Ναι. Δηλαδή, φαντάζομαι τώρα πρέπει να τον ισοπαίδωσα, πρέπει να την άκουσε. Δεν γίνεται να μην την άκουσε. Εννοείται δεν άκουσε, μα πήγε κάτω. Ναι. Και ο Φιούρι είναι σκληρό παιδί, δεν είναι τώρα. Είναι σκληρός. Μετά από όλα αυτά, τώρα και από τις 2 συνεχόμενες ήττες που είχε με τον Νούσικ, στην ουσία επανέρχεται η καριέρα. Λοιπόν, τι γίνεται, όταν γίνεσαι παγκόσμιο προαθλητής, είσαι πάντα, μπαίνεις σε ένα διαφορετικό φάντομ ουσιαστικά αθλητών, μπαίνεις σε ένα διαφορετικό κύκλο. Πληρώνεσαι πάντα καλύτερα, μπορείς πάντα πιο εύκολα να πάρεις καλούς αγώνες, πόσο μάλλον όταν είσαι στο επίπεδο του Fury. Δεν έγινε απλώς παγκόσμιος πρωταθλητής. Εντάξει, τώρα ο άνθρωπος θα είναι top of the top. Άρα ναι, ο Fury άμα γουστάρει τώρα επιστρέφει και παίζει για παγκόσμιο τίτλο. Δεν του πει κανείς τίποτα. Τώρα θα μου πεις εσύ, θα είναι ο ίδιος? Δεν ξέρω. Λογικά όχι. Λογικά δεν θα είναι ο ίδιος. Μπορεί να ξαναπάρει παγκόσμιο τίτλο? Ίσως και να μπορεί. Από τον Usyk όχι. Από κάποιον άλλον ναι. Ηλικιακά δεν είναι στο όριο. Κοίτα, η heavyweight επειδή είναι και πιο βαργή, λόγω της δύναμης κιόλας και επειδή η δύναμη είναι το τελευταίο που αφήνει τον άνθρωπο, νιώθω πως είναι καλά. Οι heavyweight δηλαδή μπορούν να τραβήξουν εύκολα μέχρι τα 40 τους. Ο Usyk είναι 38 χρονών και τον ίδιος άνθρωπος φαίνεται φρέσκος, πετάει. Ναι. Άρα νιώθω πως θα μπορούσε να κάνει δουλειά ακόμα και πιστεύω ότι θα επιστρέψει, για τώρα που έχουν μπει και οι Σαουδάραβες στο παιχνίδι και το χρήμα ρέει άφθονο, θα επιστρέψει. Εσύ τώρα βλέποντας όλα αυτά και βλέποντας και την καριέρα σου, γιατί στην ουσία αυτή τη στιγμή είσαι στο prime σου, έτσι δεν είναι? Ή έχεις μπει στο prime σου? Είμαι στο prime μου σίγουρα. Ναι. Και βλέποντας αυτές τις καριέρες έτσι όπως έχουν εξελιχθεί, είναι κάτι το οποίο θες να αποφύγεις ή θα ήθελες να μιμηθείς και να ακολουθήσεις? Κοίτα, είναι πάντα αυτό που λέω και σε άλλους νέους αθλητές, όπως και εγώ ακόμα είμαι νέος αθλητής, είναι να μαθαίνεις από τα λάθη κάποιου, όχι τόσο από τα σωστά. Γιατί το σωστό είναι το εύκολο να το δεις και να το ακολουθήσεις. Τα λάθη είναι που δεν πρέπει ουσιαστικά να ακολουθείς. Αυτό που θα μάθαινα από έναν σαν το Fury, ας πούμε, είναι μην μπαρτάρεις πάρα πολύ και μην γίνεσαι ένα χάλι μαύρο ανάμεσα στις προετοιμασίες σου, μην πίνεις τόσο αλκοόλ και 1002 άλλα πράγματα. Αυτό είναι και οικογενειάρχης. Πώς γίνεται? Δηλαδή... Οικογενειάρχης, εντάξει, ναι. Περίμενε, αυτοί είχαν κάνει... Έχει οικογένεια. Έχει οικογένεια, έχει παιδιά, είχαν κάνει show το The Fury, κάπως έτσι το έλεγα. Δεν το έχω δει. Ξέρεις, είναι και αθλητής. Ναι. Και λες τώρα πώς γίνεται να παρτάρει τόσο πολύ ενώ έχει οικογένεια και σπορ? Δηλαδή πώς κάνει τζόγκλινγκ τώρα όλα αυτά τα πράγματα? Ναι. Αυτά. Τι να σου πω τώρα, εντάξει. Δεν τα μπαλαντζάρει. Γι' αυτό είδαμε και τα αποτελέσματα. Και με την οικογένεια δεν ξέρω πώς είναι άνθρωπος. Εντάξει, όπως και να έχει, αλλιώς είναι να είσαι solo. Δεν είναι ο οικογενειάρχης τώρα που είναι ήρεμος στο σπίτι, τρώει το φαγητάκι του με την οικογένειά του το βράδυ και όλα καλά. Αυτό τουλάχιστον δείχνει προς τα έξω. Τώρα, άμα το κάνει, μπράβο, του βγάζω το καπέλο. Μακάρι. Μακάρι να είναι καλά άνθρωπος. Ξέρεις τι, αυτό φαίνεται στους περισσότερους αθλητές που βλέπεις και πουλάνε το σπορ, γιατί πάμε σε αυτό, πάμε στο showbiz τώρα. Και το είχαμε πει και με τον Δημήτρη όταν είχε έρθει εδώ, ότι από τη μία, σαν προπονητής θέλεις τον σωστό αθλητή, αυτόν που συμπεριφέρεται έτσι όπως πρέπει να συμπεριφερθεί, αλλά από την άλλη το σπορ θέλει λίγο να έχει και το show business, οπότε... Θα σου πω, νιώθω πως άμα δεν μπορείς να μιλήσεις και άμα είσαι πάρα πολύ κλειστός, η αλήθεια είναι ότι είναι μεγάλο φάουλ, δεν πετύχεις. Είναι πολύ δύσκολο γιατί στο τέλος της μέρας πρέπει να πουλήσεις. Αλλά πρέπει να είσαι και αυθεντικός. Δεν μπορώ τώρα εγώ να πάω και να κάνω τσίρκα σαν το Μαγκρέγκορ ή σαν το Fury. Τα αποκαλώ τσίρκα, αλλά δεν είναι. Γιατί ο Μαγκρέγκορ, παρότι είναι συγκλονιστικά διαφορετικός χαρακτήρας από εμένα, εγώ τον γούσταρα πάρα πολύ όταν ανέβαινα στην καριέρα του. Τον γούσταρα πάρα πολύ. Γιατί ήταν αυθεντικός. Εδώ να συμφωνήσω, ήταν τσίρκο όμως, ήταν υπερβολικός. Αλλά ήταν αυθεντικός. Δηλαδή αυτή η τρέλα που έβγαζε, εγώ πίστευα ότι αυτός είναι έτσι, είναι τρελός. Δηλαδή η τρέλα που έβγαζε μου έκανε αυθεντική, δεν μου έκανε ψευτιά. Κάποιος άλλος μπορεί να το παίζει έτσι τρελά, αλλά να δείχνει πολύ ψεύτικο και δεν μ' αρέσει. Αυτός ήταν τρελός.
Ήταν έτσι. Δηλαδή πήγε ο τύπος τώρα εκεί με τον Καμπίπ και αυτά και πέραξε τον Ντόλι μέσα στο Πούλμαν, τραυμάτισε 3 αθλητές. Είναι τρελός ο τύπος. Δηλαδή αυτό δεν το κάνεις μέσα καλά στα μυαλά σου. Δεν το κάνεις για να πουλήσεις παραπάνω. Το κάνεις απλά γιατί είσαι τρελός. Και αυτός ήταν. Το ίδιο τραστούκ είχε κάνει και με. Τον Άλντο. Όχι με τον Άλντο. Στο box όταν είχε παίξει με τον Mayweather. Ναι, κοίτα, εκεί πέρα ήταν λίγο παραπάνω στημένο από ό,τι θα έπρεπε. Δηλαδή και τώρα που πετάγανε τα λεφτά και όλα αυτά, ήταν λίγο cringe. Δηλαδή ήταν λίγο. Αυτό το θέλουν οι Αμερικάνοι. Τους αρέσει, εντάξει, Δηλαδή, σε όλο τον κόσμο αρέσει. Δεν ξέρω, σε μια, φαντάσου μια ελληνική διοργάνωση, ίσως να φαίνονταν υπερβολικό αυτό. Δηλαδή οι Αμερικάνοι το θέλουν πάρα πολύ το show τους. Το show αρέσει σε όλους. Το σωστό show. Στους Αμερικάνους, ίσως η Αμερική είναι λίγο βασισμένη περισσότερο στο show από τις άλλες χώρες. Αλλά εντάξει, τι να σου πω. Ναι, ίσως να το θέλει περισσότερο. Αλλά δεν ξέρω αν πουλάει περισσότερο ντε και καλά. Δηλαδή έχεις διαθλητές όπως είναι ο Γκολόβκιν. Μπορεί να μην τους ξέρεις, μπορεί κάποιος να τους γνωρίζει τώρα θα πω 5 ονόματα. Ο Γκολόβκιν, ο Πακιάο και κάποιοι άλλοι, οι οποίοι είναι πάρα πολύ συνετοί, μένουν στον δρόμο τους, δεν λένε πολλά, κάνουν τη δουλειά τους και πουλάνε αφάνταστα πολύ. Ο Πακιάο κιόλας είναι ο ένας από τους δύο που κάνουν τον αγώνα με το Mayweather και βγάλανε αμύθιτα ποσά, χωρίς να κάνουν τσιρκά και καραγκιόζηλικιά. Γιατί απλά είναι αυθεντικοί χαρακτήρες, είναι σοβαροί, ξέρουν να μιλάνε. Γιατί εντάξει, αν μη τι άλλο, ρε παιδί μου, πρέπει ο κόσμος να μπορεί κάπως να σε ακολουθήσει και να δει κάτι σε εσένα. Άμα απλά πας ντουγρού ή σε ντουγάρι και δεν μπορείς να πεις τίποτα, είναι λίγο πιο δύσκολο. Αλλά δεν νιώθω πως πρέπει να κάνεις και τον καραγκιόζη για να πετύχεις. Αλλά άμα το καλοσκεφτείς, όλα αυτά τα σπορ είναι που στην ουσία μπορείς να τα εκμεταλλευτείς και έχουν άνθηση στην Αμερική, αλλά ταυτόχρονα έχουν ας πούμε και το WWE, το οποίο είναι ας πούμε fake πάλι. Ναι. Αλλά τους αρέσει το show. Τους αρέσει, ναι. Αυτό το πράγμα, οπότε μάλλον είναι στο πακέτο. Βέβαια στην WWE μιλάμε σκοτώνονται έτσι. Πώς σκοτώνονται, δεν είναι όλο σκηνοθετημένο από την αρχή. Σκοτώνονται, δεν εννοώ σκοτώνονται στο ξύλο μεταξύ τους, δηλαδή ας δώσω εγώ μπουνιά κανονική και τέτοια. Αλλά τώρα σκέψου τώρα ο άλλος. Πηδάει από σκάλα στα 3 μέτρα πάνω, κάτω. Σπάνε πλάτες, σπάνε τα πάντα. Κλείδες, ώμους, βγάζουν, σπάνε χέρια, πόδια. Είναι διαφορετικό το ring, το καραβάτσο. Σίγουρα, είμαι σίγουρο. Δεν έχω πάει ποτέ, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα είναι λίγο πιο τραμπολινέ. Λίγο. Ναι. Και θα είναι λίγο πιο μαλακό. Αλλά πηδάνε και κάτω. Πηδάνε στα τραπέζια, πηδάνε στα πατώματα. Μιλάμε, έχει σοβαρούς τραυματισμούς, έχει αστεία. Ισχύει. Όταν έβλεπα εγώ πιτσιρικάς, που μάλλον όχι πιτσιρικάς, πιο παλιά, που έβλεπα που είχε τον Ρέι Μυστήριο, που μου άρεσε γι' αυτό ακριβώς το λόγο, που ήταν με τη μάσκα και ήταν όλο αυτό το μυστήριο. Ο τύπος είχε καταντήσει να κάνει δεν ξέρω πόσα χειρουργία στο γόνατό του από αυτούς τους τραυματισμούς. Αλλά είναι μούφα. Είναι στημένο όλο. Ναι, σκέψου ότι κάνεις μια μούφα, πληρώνεσαι αδρά. Ναι. Γιατί αυτοί τώρα και αυτοί και αν εισπράττουν εκεί πέρα χρήμα. Νομίζω ότι παίζει να έχει. Από όλες τις διοργανώσεις τα γήπεδα αυτά να γεμίζουν με κόσμο. Απίστευτο. Το οποίο νομίζω ότι στην πλευρά του Έλληνα, δηλαδή οι πιο πολλοί Έλληνες κοιτώντας τα αυτά, ίσως να πούνε άντε μπορεί μια φορά να πήγαινε για πλάκα. Ναι. Αλλά δεν νομίζω θα γέμιζε ένα στάδιο συνέχεια όταν κάνανε. Κοίτα, οι Έλληνες δεν μπορούν να γεμίσουν στάδιο για τίποτα. Δυστυχώς. Οι Έλληνες γεμίζουν στάδιο μόνο για μπάλα και μπάσκετ. Ναι, και αν παίζει Παναθηναϊκός Ολυμπιακός ή δεν ξέρω και ΑΕΚ ΠΑΟΚ Άρης, δεν ξέρω και άλλοι. Το οποίο είναι πολύ στενάχωρο. Δηλαδή δεν υποστηρίζουμε. Δεν αδικώ τους Έλληνες σαν Έλληνες. Αδικώ ότι θα αδικήσω, δεν θα αδικήσω, θα κατακρίνω την κυβέρνηση, όχι την τωρινή και την κάθε κυβέρνηση που υπάρχει. Γιατί στο τέλος της ημέρας, άμα εσύ, σαν Υπουργείο Αθλητισμού, δεν έχεις τους κατάλληλους πόρους να πουσάρεις λίγο τον αθλητισμό, από την τηλεόραση στα κανάλια, τώρα είναι δυνατόν να μην έχουμε μια αθλητική εκπομπή σε ένα από τα μεγάλα κανάλια. Είναι για γέλια. Πυγμαχική αθλητική εκπομπή. Όχι πυγμαχική, ρε παιδί μου. Αθλητική. Στα μεγάλα κανάλια. Όχι τώρα ο T-Sport και τέτοια. Δεν ξέρω, μπορεί να υπάρχει στην ΕΡΤ ίσως τώρα κάποια. Δεν παρακολουθώ πολύ τώρα που μένω έξω εδώ και 7 χρόνια. Αλλά είναι δυνατόν τώρα να μου κάνεις κεντρικό δελτίο ειδήσεων 1 ώρα. Τα 50 λεπτά να είναι να μιλάς για το τι περούκα και τι ποιος κεράτωσε πια και να μου βάζεις ένα κλιπ δίλεπτο για τα αθλητικά νέα έτσι, μπαμ, να τα περνάς. Και φύγαμε, γεια σας. Ενώ στον αθλητισμό πραγματικά δεν ξέρω, μου φαίνεται αστείο. Δηλαδή, βλέπεις η διαφορά στην Αμερική, που βέβαια υπάρχει συγκλονιστική διαφορά με όλες τις χώρες με την Αμερική. Γιατί η Αμερική μπορεί να δει ESPN, όχι στο ESPN το βασικό, αλλά μπορεί στο ESPN 3, ESPN 4, δεν ξέρω ποιο. Δημοτικό να παίζει baseball. Δημοτικό. Σκέψου τώρα εσύ να είσαι στο δημοτικό
και να μπορεί να σε δει κάποιο ESPN. Δηλαδή, σκέψου τι δύναμη τώρα, τι ενέργεια, τι αυτοπεποίθηση, τι κίνητρο μπορεί να σου δώσει κάτι τέτοιο. Και ο τρόπος που βλέπουν τους αθλητές και τους σέβονται είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και πρωτόγνωρο. Δηλαδή και για μένα που πήγα εκεί, τώρα που έχω φτάσει εδώ που έχω φτάσει, ο τρόπος που με αντιμετωπίζουν στην Αμερική versus ο τρόπος που με αντιμετωπίζουν στην Ελλάδα είναι μέρα με τη νύχτα, είναι αστείο. Δηλαδή νομίζουν, για να καταλάβεις, οι Αμερικάνοι νομίζουν ότι εγώ θα έρθω στην Ελλάδα και δεν μπορώ να κυκλοφορήσω στον δρόμο, ας πούμε. Και λέω, παιδιά, άμα κάποιος ασχολείται με το box ή τα μαχητικά γενικά, δεν με έχει ακούσει ποτέ στη ζωή του. Και δεν μπορούν να το πιστέψουν. Η βιομηχανία των σπορ είναι τελείως διαφορετική. Ισχύει αυτό. Εντάξει, κοίτα. Ξέρεις τι, με τα δεν καλά. θέλω να αναλωθώ πολύ σε αυτό. Θα σου πω, με τα καλά και τα κακά που το συνοδεύουν. Δηλαδή, αν πέσει το χρήμα, τώρα δεν έγινε σπορ το Slap FC. Και στην ουσία τι κάνει ο ένας, σφαλιαρώνει τον άλλον. Κοίτα, αυτό έχει να κάνει και με το τι promotion θα βάλεις από πίσω. Αυτό. Το οποίο αποδεικνύει ότι άμα πέσει το χρήμα και άμα θες πραγματικά να προωθήσεις κάτι, μπορείς. Δηλαδή, εμένα αυτό μου δείχνει ότι στην Ελλάδα, άμα θέλουν να το κάνουν, θα μπορούσαν να προωθήσουν όλο τον αθλητισμό. Ναι, βέβαια δεν έχει να κάνει μόνο όμως με την προώθηση, έχει να κάνει και με το. Έχει να κάνει με την παιδεία. Αυτός που θα το λάβει, αν δηλαδή για τον Έλληνα το box είναι εύπεπτο όλα θέαμα. Άμα το βλέπει, εννοείται είναι εύπεπτο. Για όλους είναι. Δεν έχει να κάνει λίγο και με. Γιατί στην Ευρώπη, ας πούμε, ποιοι είναι αυτοί που ασχολούνται πιο πολύ με το box? Οι Άγγλοι. Οι Βρετανοί και. Οι Άγγλοι γεμίζουν τα μεγαλύτερα γήπεδα που υπάρχουν τώρα. Οι Άγγλοι τώρα κάνουν sold out Tottenham Arena, Wembley Stadium, 90.000 κόσμο για πλάκα. Αν βάλουμε αυτούς που οι οποίοι μας μοιάζουν λίγο, δηλαδή Ιταλοί, Ισπανοί κτλ. Ναι. Εκεί πάνε λίγο πιο πολύ στις ίδιες κατηγορίες με εμάς. Δηλαδή, εκεί πάμε στις κατηγορίες που είναι για γέλια και αυτοί σε όλα τα υπόλοιπα αθλήματα. Δηλαδή, γιατί να μην συγκρίνεις τον εαυτό σου με τον καλύτερο και τον συγκρίνεις με το χειρότερο? Μου έλεγαν εμένα οι γονείς μου όταν ήμουν στο σχολείο. Με τις τάσεις νομίζω το πάμε. Κοίτα. Δηλαδή και εμένα, ας πούμε, εγώ δεν παρακολουθώ μπάλα. Ναι. Δεν μου αρέσει το παραδοσιακό σπορ, παρακολουθώ άλλα σπορ. Ωραία, μέσα, μαζί σου. Το παράδειγμα είναι το εξής. Εγώ πήγαινα σπίτι και είχα στην ιστορία 12. Και μου έλεγε ο παπάς μου, γιατί δεν έχεις 20. Ο Παναγιώτης πήρε 20 π.χ. Δεν μου έλεγε ποτέ, μπράβο, πήρες 12 γιατί ο Παναγιώτης πήρε 10. Κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή, εγώ γιατί να νιώσω καλά για την Ελλάδα που ασχολούμαστε με την μπάλα και το μπάσκετ και στο μπάσκετ βάλαμε 2 ομάδες στο Final Four. Και να πω μπράβο γιατί, sorry, γαμάμε και δέρνουμε, βάλαμε 2 ομάδες στο Final Four, ενώ οι Ιταλοί και οι Ισπανοί και το ένα και το άλλο δεν βάλανε καμία ή βάλανε μία, και να μην του συγκρίνω με την Αμερική ή με την κάθε Αμερική ή κάποια άλλη χώρα που πάει τρένο σε όλα τα αθλήματα. Κατάλαβες. Και αυτό έχει να κάνει με την παιδεία γενικά την αθλητική. Τώρα, όταν είχαμε γυμναστική στο σχολείο, ήταν ώρα του παιδιού. Ήξερες ότι έχω γυμναστική, εντάξει, μπόμπα, πάω να ράξω, να χαλαρώσω λίγο μία ωρίτσα, ή πάω και σπίτι αμαλάχη και τελείως υπόθεση. Στην Αμερική, γυμναστική είναι τώρα. Είναι σχολείο, είναι τα πάντα σχολικά. Στίβος, μπάλα, baseball, όποιο άθλημα μπορείς να φανταστείς, κολύμπι, τα πάντα είναι σχολικά. Δηλαδή το παιδί δεν πάει να κάνει εξωσχολικές δραστηριότητες. Μπάλα δεν θα πάει αλλού, μπάσκετ δεν θα πάει αλλού. Είναι όλα σχολικά. Είναι τόσο υψηλό το επίπεδο στον σχολικό αθλητισμό που είναι αστείο. Αστείο. Δηλαδή το βλέπω και δεν μπορώ να το χωνέψω. Πώς να το πείσω. Πας σε δημόσια σχολεία και έχουν υποδομές που δεν έχουν πανεπιστήμια. Ισχύει αυτό και μάλιστα μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση ότι προκειμένου να μπεις από το σχολείο στο κολέγιο να πας να παίξεις το σπορ που θες να παίξεις, πρέπει να συνοδεύεται και από καλούς βαθμούς. Ναι. Ότι πρέπει. Εντάξει, είμαι σίγουρος ότι μπορούν να την κάνουν και τώρα την κουτσουκέλα τους για να πάρουν έναν αθλητή ο οποίος είναι top να τον βάλουν στο κολέγιο. Ναι, αλλά... Να τον βάλουν στο Harvard ή στο Yale, αλλά θα τον βάλουν σε ένα καλό πανεπιστήμιο. Αλλά και μόνο αυτό το πράγμα το ότι σου λένε ότι αυτά τα δύο πάνε χέρι-χέρι μαζί. Ότι πρέπει να είσαι καλός αθλητής, αλλά πρέπει ταυτόχρονα να κοιτάξεις και λίγο και τα ακαδημαϊκά σου. Και τα ακαδημαϊκά σου ακριβώς. Και στην ουσία ενδιαφέρεται όπως ενδιαφέρεται η μαμά σου για εσένα. Γιατί και εσύ αυτό μου είπες προηγουμένως, ότι ο μόνος ενδιασμός προκειμένου να ασχοληθείς με τον box ήταν να τελειώσεις τις σπουδές σου ή να πας να σπουδάσεις. Αυτό που μου έλεγες για τη μητέρα σου προηγουμένως. Ο πατέρας μου είχε αυτό το θέμα περισσότερο. Ο πατέρας το είχε. Ναι, και οι δύο το είχαν. Αλλά ο πατέρας αυτός που πάταγε περισσότερο πόδι ότι δεν και καλά πρέπει να τελειώσω τις σπουδές μου. Ναι, ότι είναι ένα γονεϊκό άγχος. Δεν τελείωσα. Πάλι καλά, έτσι. Άμα είχα χάσει μία διετία ακόμα, δεν ξέρεις που μπορεί να ήσουν. Έλα, τι σπούδαζες? Marketing management. Εσύ βέβαια έπρεπε να φύγεις, οπότε εκεί ήταν. Ναι, δεν υπήρχε. Δεν μπορούσα να το κάνω στην Ελλάδα.
Ναι, δεν γινόταν να το Και κάνεις. ήμουνα και στο Ντυρί, όπου είχα υποτροφία και έπρεπε να κρατήσω κάπως την υποτροφία. Δηλαδή δεν είναι ότι μπορούσα να κάνω και αθλητισμό επαγγελματικό και να σπουδάζω και να φέρνω σε όλα τα μαθήματα A. Το Ντυρί δεν είναι αμερικάνικη σχολή. Δεν μπορούσε να συνεχίσει έξω με κάποιο τρόπο, να το συνδέσει. Ούτε με ένοιαζε να συνεχίσω. Γιατί ήταν κάτι το οποίο ήταν ένα πολύ ακριβό σπορ, το Ντυρί, στο οποίο άμα έχανα την υποτροφία μου δεν θα μπορούσα να σπουδάσω. Άρα, πώς μου λες από τη μία να κρατήσω και την υποτροφία μου στον Ντυρί με τέτοιους βαθμούς και να κάνω επαγγελματικά αυτό που θέλω να κάνω? Δεν βγαίνει. Είναι δύο δουλειές οι οποίες πρέπει να είσαι full on εκεί πέρα. Άμα έχεις τώρα το οικονομικό background, να είσαι χαλαρός και να μην σε νοιάζει να κόψεις ξανά δύο μαθήματα και να τα ξαναπάρεις και το ένα και το άλλο, οκ. Τι βγάζεις στη σχολή σου, να πας σε ένα πιο εύκολο πανεπιστήμιο ή να παίρνεις ένα μάθημα, δύο μαθήματα το εξάμηνο ή κάτι τέτοιο. Αλλά εμείς δεν είχαμε αυτή την πολυτέλεια. Κοίτα, είναι σκληρή απόφαση αυτή όταν λες, ξέρεις τι, κόβω το ένα για να συνεχίσω το άλλο, γιατί εκείνη τη στιγμή λες, δεν ξέρεις τι, κοίτα, όσο και να πιστεύεις στον εαυτό σου. Ναι, εκείνη την ώρα οι γονείς μου δηλαδή τους αδικό. Σωστά το είπανε, στο τέλος της ημέρας τελείωσες τις σπουδές σου, γιατί αυτό θα είναι ένα όπλο που θα έχεις για όλη τη ζωή πάνω στο πτυχίο και μπορείς να κάνεις τα πάντα, ενώ η πυγμαχία το ποσοστό επιτυχίας είναι απελπιστικά μικρό, πόσο μάλλον από την Ελλάδα, πόσο μάλλον να παρατήσεις πίσω οικογένειες, φίλους, την κοπέλα σου και όλα τα υπόλοιπα. Και να είσαι μόνος σε μια ξένη χώρα, σε ένα άθλημα το οποίο είναι εχθρικό, ας πούμε. Εντάξει, τώρα να πεις σε ένα γυμναστήριο, πας να αποδείξεις ότι είσαι καλύτερος από τους άλλους. Για να αποδείξεις ότι είσαι καλύτερος από τους άλλους πρέπει να τους δείρεις. Άρα είναι λίγο εχθρικό το κλίμα στην αρχή. Δεν είναι και πολύ απλό. Και σου λέει ο άλλος, εντάξει, μπορεί να τα παρατήσει, μπορεί να κάνει το ένα, μπορεί να κάνει το άλλο. Μην μείνει στο κλαρί το παιδί. Πρέπει να έχει ένα πτυχίο. Αλλά δεν ζήταγα πολλά. Δεν ζήταγα να φύγω και να πετάξω μαύρη πέτρα. Έλεγα θα φύγω, θα πάω και άμα σε ένα εξάμηνο δεν έχω δει κάτι, ξέρεις πώς είμαι, του έλεγα σπίτι του πατέρα μου. Δεν είμαι χαζός, δεν έχω το μυαλό πάνω από το κεφάλι μου. Δεν πάω και λέω πάμε να τους σκοτώσουμε όλους, θα κερδίσω τώρα το Mayweather. Αλλά άμα νιώσω σε ένα εξάμηνο ότι μπορώ να πετύχω και ότι μπορώ να σταθώ και μπορώ να κάνω αυτά που πρέπει να κάνω και είμαι διατεθειμένος να θυσιάσω όσα θα έχω θυσιάσει ήδη αυτό το εξάμηνο, τότε άσε να το κάνω. Άμα δω ότι δεν μπορώ να το κάνω, είμαι πίσω και επόμενο σεμέστερ ξεκινάω πάλι το πανεπιστήμιο. Είχα μιλήσει με τον διευθυντή αθλητικών, είχα μιλήσει με τον αντιπρόεδρο του Ντύρι, τα είχαμε κανονίσει, θα την κρατούσα την υποτροφία μου, δεν την έχανα. Άρα κατάλαβες, δεν είναι ότι θα πέταγα μαύρη πέτρα και ήμουν επιπόλαιος και πάμε γιόλο Αμερική να κάνουμε ζωάρα. Ναι. Για να κάτι τρόπο, μια πορεία που έχω μιλήσει και με άλλους που είναι αθλητές και αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι για να κάνεις μια τέτοια δουλειά πρέπει να έχεις εγώ. Πρέπει δηλαδή, θα μπω μέσα, αυτό που είπες, θα μπω μέσα, πρέπει να τους δείρω όλους, αναγκαστικά. Μπήκες με αυτή τη τέτοια και τη διατηρείς, δηλαδή έχεις εγώ. Τη διατηρώ, ανεβαίνει και ανεβαίνει περισσότερο. Δηλαδή μπήκα με αυτό από την αρχή, γιατί στο τέλος της ημέρας, βέβαια πρέπει να το έχεις, ειδικά στην αρχή, πρέπει να το έχεις μετριασμένο λίγο. Γιατί όταν μπαίνεις και σε ένα καινούργιο περιβάλλον και νιώθεις ότι δεν και καλά πρέπει να αποδώσεις στο 100%, πρέπει να αποδείξεις τώρα ποιος είσαι, γιατί αύριο μπορεί να μην μπορείς, έχεις μία ευκαιρία και δεν πρέπει να τη χάσεις. Όλο αυτό μπορεί να είναι τεράστιο βάρος και μπορεί να μην αποδώσεις τόσο όσο θες, άρα πρέπει να είσαι λίγο προσεκτικός στην αρχή. Αλλά τώρα στο γυμναστήριο δεν δέχομαι να μπει άλλο στην κατηγορία μου και να με δίνει στο γυμναστήριο μου. Δεν το δέχομαι αυτό. Όπως και αν είναι. Γενικά, ας πούμε, πώς μετράς μια κατάσταση, μπαίνοντας και βλέποντας κάποιον, μπαίνει σε μια διαδικασία ότι. Πώς να σου πω, ρε παιδί μου, αυτό που λέμε. Κάτσε σου φέρω ένα παράδειγμα. Εγώ, για παράδειγμα, επειδή κατασκευάζω παπούτσια και αρβίλες, κοιτάω τον άλλον, ας πούμε, τι παπούτσια φοράει. Ναι. Εσύ, ας πούμε, μπαίνοντας και γνωρίζοντας κάποιον, τον ζυγίζεις ή όχι, δεν υπάρχει κοίτα, αυτό. Είναι πολύ σύντομο αυτό. Δεν προλαβαίνεις να ζυγίσεις κανέναν. Μπαίνεις, Μια γνωριμία, ρε παιδί μου. Τι γνωριμία, δηλαδή. Τώρα, ας πούμε, είδες εμένα, λες, πω το Θοδωρή, εγώ τον έχω του χεριού μου ή μου φαίνεται ζώρικος ή. Δεν ξέρω πώς σκέφτεται ένας πυγμάχος που όπως είπαμε ότι έχει και το εγώ, ρε παιδί μου, θέλει να είναι ο alpha dog. Δεν έχει πολύ νόημα να το κάνεις αυτό γιατί μπορεί να πέσει πολύ έξω. Θα τον ζυγίσεις λίγο, αναγκαστικά δηλαδή αυτό, ρε παιδί μου, εντάξει, το μυαλό το κάνει αυτόματα, εντάξει, υποσυνείδητα, αλλά δεν πρέπει να βάζεις τόσο σε αυτό γιατί μπορεί πραγματικά να πέσει τρομερά έξω. Μπορεί τον άλλο να το δεις ψηλό, βαρύ, γυμνασμένο, με σκατόφατσα και αυτά για να πεις πω ρε γαμώ το τώρα εδώ θα γίνει πανικός και να μην μπορεί να δώσει άσο 2, δηλαδή 1-2 είναι σαν να περπατάς. Και μπορεί να πας να δεις έναν άλλο που να είναι έτσι πιο μαζεμένο σε αυτό εκείνο και να σκοτώνει. Δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Άρα εσύ πας, ξέρεις τι έχεις να δώσεις και μπαίνεις μέσα να κάνεις το καλύτερο που μπορείς.
Αυτό συμβαίνει πάρα πολύ και στο στρατό και στην αστυνομία, ότι ποτέ δεν μπορούν να ξέρουν ποιος είναι αυτός ο οποίος θα τα δώσει όλα την στιγμή που πρέπει να τα δώσει όλα. Ναι. Σε μια ας πούμε... Σε μια στιγμή δυσκολίας με υψηλές εντάσεις, ναι. Μα σκέψου τώρα, πάρε για παράδειγμα την ταινία του American Sniper. Το έχεις δει? Ναι, το έχω δει. Με τον Bradley Cooper, που είναι η ζωή του... θυμάσαι το όνομα του στρατιώτη? Όχι. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι ούτε εγώ. Που είναι πραγματική ιστορία, που ο άνθρωπος πήγε τώρα να καταταχθεί στο ΣΟΙΚ, ενώ ήταν 35 χρόνων, 40 χρόνων πόσο ήταν, πολύ νορμάλε σωματοδομή, δεν ήταν κανένας τεζάτος 35 ο οποίος έτρεχε μαραθώνιο μέρα παραμέρα. Και όμως γιατί το ήθελε τόσο πολύ και το πίστευε και ήταν τόσο σοβαρός και πειθαρχημένος, έγινε ο καλύτερος να περάσει στην ιστορία της Αμερικής. Είναι απίστευτο πώς να φτάσεις άμα θες κάτι. Και ας μην το καταλαβαίνει ο άλλος και το βλέπει. Ναι, και ήταν και φοβερή ιστορία κιόλας. Απίστευτη ιστορία. Όταν φτάνεις σε αυτό που έκανε και αυτό τέλος πάντων, να είσαι τόσο πετυχημένος, να τους χτυπάς από χιλιόμετρα μακριά και στο τέλος να χάνεις τη ζωή σου από. Απίστευτο, ανατρίχιες το ναι. Μου είχε κάνει τεράστια. Είναι αυτό που λες ρεγαμότο. Ναι. Ήταν άδικο τελείως. Ήταν να φύγει. Ναι. Ήταν να φύγει αυτός ο άνθρωπος. Δεν πάω να το πω κάπως αλλιώς. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος λογικά ήρθε η ώρα του. Αυτό που μου έλεγες προηγουμένως, ότι έφυγες όταν τα κανόνισες όλα και είπες φεύγω για Αμερική, έπρεπε να κανονίσεις τα οικονομικά σου. Ναι. Πώς κανονίζονται τα οικονομικά όταν πας να κάνεις κάτι το οποίο δεν ξέρεις τι θα σου αποφέρει? Λοιπόν, και αν τα κανόνισες, δώσε μου όλο το story. Εγώ είχα την ευκαιρία, μου έδωσε την ευκαιρία ουσιαστικά ο Μόχου με τον Μιχαηλίδη και κάποια άλλα παιδιά πήγαιναν ερχόντουσαν στην Αμερική τότε. Είχαν τον Κοσμό το Λιβάνο, έναν άνθρωπο εκεί πέρα, ο οποίος τους βοηθούσε και με αγώνες και στο οικονομικό κομμάτι. Και είχε μιλήσει με τον Κοσμά λοιπόν, μήπως πάω εγώ και συνεργαστούμε μαζί. Όταν πήγα στην Αμερική, βρήκα άλλους δύο ανθρώπους και μίλησα μαζί τους. Είχα τότε έναν άνθρωπο ο οποίος μου βάλε τα ειστήριά μου για να πάω Αμερική, εμένα και του Μόχου. Πήγες μαζί με τον Δημήτρη Αμερική? Πήγαν παρέα. Το πρώτο δεκαμερθήμερο ήμουν εγώ, Δημήτρης και ο Μιχαηλίδης. Πήγαμε εκεί πέρα λοιπόν, γνώρισα τον Κοσμά, γνώρισα και τις άλλες δύο ομάδες που προέκυψε αυτό. Πού πήγατε και πότε? Στο Λος Άντζελες πριν 7,5 χρόνια, έχουμε 25, πήγαμε Δεκέμβριο του 24. Δεκέμβριο του... Τα σκότωσα. Δεκέμβριο του 18, όχι πιο πριν, Δεκέμβριο του 17. Ναι, Δεκέμβριο του 17. Πριν 7,5 χρόνια. Εκεί, το 17 είναι 8 χρόνια. Δεν έχω καλά μπροστά μου, Δεκέμβριο του 17. Σχεδόν 8 χρόνια. Πήγαμε τότε, δεν είναι 15ήμερο, γνώρισα τις ομάδες. Πήρα από όλους μία πρόταση. Επέλεξα την πρόταση που εκείνη τη στιγμή νόμιζα πως θα είναι καλύτερη για εμένα. Τα κριτήρια ποια είναι για να επιλέξεις? Τα κριτήρια για μένα εκείνη τη στιγμή ήταν ουσιαστικά πρώτον να μπορώ να είμαι στην Αμερική και να ζω στην Αμερική χωρίς να πρέπει να χαλάσω ευρώ από την τσέπη μου. Γιατί ούτε είχα λεφτά για να χαλάσω δικά μου, ούτε θα έβαζα τους γονείς μου, ούτε θα επιβάραινα τους γονείς μου για κάτι τέτοιο, γνωρίζοντας πόσο δύσκολο είναι να πετύχεις και ότι μπορώ να μην τα καταφέρω και από ψυχολογικής άποψης να μην τα καταφέρω. Άρα δεν ήθελα για κανένα λόγο να επιβαρύνω τους γονείς μου. Τώρα, άμα πατήσεις το ποσοστό επιτυχίας των πυγμάχων, μπορεί να είναι τώρα 0,001%. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένα στους 10.000, ένα στους 1.000 να πάει και να γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής και να βγάλει λεφτά. Το οποίο είναι τρελό ποσοστό. Πόσο μάλλον όταν είσαι από την Ελλάδα και έχεις άλλες τόσες θυσίες στην πλάτη σου να κάνεις για να φτάσεις έξω. Αλλά ήταν η μοναδική μου ευκαιρία. Δεν υπήρχε άλλη ευκαιρία, δεν υπήρχε άλλη δίωδος από Ελλάδα για Αμερική για εμένα. Άρα την πήρα την ευκαιρία, πήγα, έκανα τη δουλειά μου, και έκανα τι αυτό σου που προσφέρανε στο συμβόλαιο? Το συμβόλαιο εκείνο ήταν πάρα πολύ αλόκοτο. Γιατί. Διαμονή, διατροφή, γυμναστήριο. Όλα. Αυτά μου το προσφέραν όλα. Ήταν ένα περίεργο συμβόλαιο γιατί ο μάνατζερ που είχα στην αρχή δεν είχε καμία σχέση με τον box. Ήταν ένας πάρα πολύ πλούσιος άνθρωπος, ο οποίος ήθελε να το κάνει για χόμπι, ας πούμε, να μπει λίγο στο box και να βγάλει κάποιον πυγμάχο. Δεν είχε ιδέα πώς δουλεύει ο χώρος. Για αυτόν τον λόγο ξόδευε περισσότερα λεφτά από ό,τι θα έπρεπε να ξοδεύει ή από ό,τι θα ξοδεύει ένας άλλος μάνατζερ για τη διαμονή μας και όλα τα υπόλοιπα. Το οποίο αυτό ήταν καλό για εμένα, γιατί ζούσα πάρα πολύ άνετα ενώ με εκείνο την πρώτη διετία. Αλλά ήταν λάθος όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή δεν υπήρχε προπονητής σωστός, δεν υπήρχαν όλα τα υπόλοιπα. Κάτι το οποίο, όσο ωραία και να ζεις, δηλαδή εντάξει, ήμουν στο Los Angeles, ήμουν στο West Hollywood, είχα το ακριβό μου το διαμέρισμα, είχα τα λεφτά μου στην τσέπη, ήταν όλα πληρωμένα. Αλλά εκεί πέρα έχω πάει για ένα σκοπό, έχω πάει για να κάνω box. Άμα δεν μπορώ να κάνω box και να μάθω box τέλος της ημέρας και να προχωρήσω στην καριέρα μου, δεν έχει κανένα νόημα να πάω εκεί και να ζήσω ωραία. Αφού μετά από 2 χρόνια. Άρα το προπονητικό κομμάτι ήταν που υστερούσε. Ήταν τραγικό το προπονητικό κομμάτι. Το προπονητικό κομμάτι στο βρίσκει ο μάνατζερ.
Συμμετέχει λοιπόν, ο manager. Ναι, συμμετέχει ο manager. Ο manager ουσιαστικά θα σου δώσει κάποιες επιλογές. Θα φτάσω σε αυτό το κομμάτι. Θα φτάσω. Σε εκείνο το κομμάτι ήταν μία επιλογή που είχα. Δεν θέλω να σχολιάσω κάτι παραπάνω. Ήταν μία επιλογή. Αυτήν πήρα αναγκαστικά. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι Άρα, άλλο. με αυτό το κομμάτι του management παίρνεις αυτόν τον προπονητή. Ναι, το οποίο δεν το ήξερα. Εγώ πηγαίνοντας εκεί πέρα στην αρχή νόμιζα θα προπονηθώ με άλλον προπονητή. Και άλλον πήρα. Με αυτόν τον προπονητή που πήρα τελικά, που ήταν κομμάτι συμφωνίας, γίναμε πολύ καλοί φίλοι. Ήμασταν πάρα πολύ καλά εκεί 2 χρόνια. Αλλά δεν προχώρησε το κομμάτι το πυγμαχικό. Εντάξει, το παιδί δεν ήθελε να είναι προπονητής. Ήθελε να κάνει κάτι άλλο. Ακόμα το κάνει, αλλά ακόμα δεν θέλει να είναι προπονητής. Πολύ καλό παιδί, πολύ έξυπνο παιδί, ταιριάζαμε. Έγινε τώρα λίγο μια αναστάτωση στο τέλος, όταν εγώ ήθελα να σπάσω το συμβολαιό μου. Δόξα τω Θεώ. Έφτασε μέχρι εκεί, δεν το ολοκλήρωσες. Δεν προχώραγε. Το συμβόλαιο αυτό το παντρευόμουν. Το συμβόλαιο ήταν πολύ κακό και για αθλητή. Δηλαδή, εγώ δεν γνώριζα τι υπέγραφα εκείνη τη στιγμή. Το είχα δει και με δικηγόρο. Αλλά εκείνη τη στιγμή τώρα υπέγραφα τη ζωή μου εγώ. Δεν είναι... Τον είχα παντρευτεί το manager. Αυτό ήταν. Εν τω μεταξύ το συμβόλαιο και σε θέμα ποσοστού του τι έδινα ήταν παράνομο. Γιατί το ποσοστό νομίζω με το Mohamed Ali Act που πρέπει να δίνει κάθε πυγμάχος είναι maximum 33% σε manager. Το οποίο αυτό κιόλας είναι αρχαίες εποχές που τους κλέβανε τους αθλητές. Πλέον ένα 20% δεν είναι οι πυγμάχοι. Mohamed Ali Act. Ναι. Okay. Έχει να κάνει με οικονομική. Δεν το έχω ψάξει πάρα πολύ. Έχει να κάνει ουσιαστικά και με το πώς πληρώνει το αθλητής και με transparency ουσιαστικά. Τι μπορεί να δει από πίσω, τι μπαίνει κάτω από το τραπέζι, γιατί μπορεί να σε φάνε και 1000 άλλα πράγματα. Όχι ότι δεν τρώνε τους αθλητές, ακόμα τους τρώνε έτσι και τους καταστρέφουν. Αλλά άμα θες να το δουλέψεις λίγο περισσότερο και έχεις ένα καλό δικηγόρο, μπορείς να δεις πολλά πράγματα. Που λες, ναι, εγώ έδινα 50%. 50%. Σκέψου τώρα να γίνεις παγκόσμιος πρωταθλητής, να πάρεις 1-2 εκατομμύρια για έναν αγώνα. Σκέψου τώρα να πάρεις 2 εκατομμύρια για έναν αγώνα. Και με το καλημέρα να δώσεις το 1 πριν πληρώσεις φόρους. Με το καλημέρα. Έτσι. Για γέλια. Το 33% λοιπόν είναι το maximum. Και πλέον ούτε αυτό υπάρχει. Δηλαδή δεν υπάρχει. 20% ζητάς από έναν αθλητή πλέον αν επενδύσεις κιόλας. Αν δεν επενδύσεις, ζητάς 15% ή 10%. Και μετά δίνεις στον προπονητή σου 10% και σε κάποιους άλλους που συνεργάζεσαι μπορεί να δίνεις κάποιο μικρό ποσοστό. Εγώ δεν είχα να δώσω στον προπονητή μου ποσοστό. Εντάξει, πάλι καλά. Εντάξει, δεν χρειάζεται να δώσω 60%. Ναι. Βέβαια, πληρωνόταν αδρά ο προπονητής μου κάθε μήνα. Ήταν αυτό το συμβόλαιο που είχαμε. Δεν ήταν καλό από πυγμαχικής και οικονομικής. Άρα δεν ήταν αυτό το πρόβλημά μου όμως σε μένα. Ο manager σου λέει, έρχεσαι, ναι, γράφουμε ένα συμβόλαιο, ναι, αν τα καταφέρεις, τα μισά λεφτά είναι δικά μου. Μπράβο, σε κάθε αγώνα παίζεις. Σε κάθε αγώνα που παίζεις, μέχρι να τα καταφέρεις, εγώ θα σου δίνω με το μήνα... Θα σου παρέχω το χύψη πράγμα. Το χι ποσό με το μήνα. Το σπίτι σου, τα λεφτά σου στην τσέπη σου, ό,τι άλλο έξοδο έχεις, την υγεία σου, κουτουλού που τον προπονητή σου κτλ. Για πόσο? Ήταν για 5 χρόνια, απλά είχε πάρα πολλά extension. Ουσιαστικά μπαίνεις top 10 συν 2 χρόνια. Γίνεις παγκοσμιοποιητής συν 2 χρόνια. Υπερασπίσεις τον τίτλο συν 2 χρόνια. Τώρα έφτανες να σπάσεις συμβόλαιο μετά από 11 χρόνια, μα ήθελες. Εντάξει, γεια σας. Όπου αυτό γίνεται, δηλαδή τα extension μπαίνουν σε συμβόλαια promotion. Η διαφορά promotion με management για τον κόσμο που δεν γνωρίζει είναι το management. Είναι αυτή η λέξη που ακούς. Μανατζάρ την καριέρα σου. Διαχειρίζεται την καριέρα σου με ποιος υπογράφεις, σου φέρνει καλά συμβόλαια, έχει τους δικηγόρους του, σε προσέχει. Κατά κύριο λόγο, τουλάχιστον αυτή είναι η έννοια να σε προσέχει, έτσι. Ανεξαρτήτως το άμα σε προσέχει ή όχι. Διαχειρίζεται και τα λεφτά σου? Όχι. Αλλά διαπραγματεύεται για εσένα. Δηλαδή, μπορεί τώρα εμένα να έρθει και να μου δώσει έναν αγώνα κάποιο 100.000. Το management πιστεύει ότι αυτόν τον αγώνα μπορεί να τον πάρω για 300.000. Άρα θα διαπραγματευτεί να πάρει περισσότερα λεφτά στον αθλητή του. Και αυτή λοιπόν είναι η δουλειά του. Του promotion η δουλειά τώρα είναι που κάνει τα show, σου δίνει τους αγώνες και σε πληρώνει. Άρα το promotion ουσιαστικά είναι ο εργοδότης σου, δεν είναι το management. Το management δουλεύει για εσένα. Γιατί το management πληρώνεται από εσένα. Αλλά είναι τρομερά σημαντικό. Το πιο σοβαρό πράγμα που πρέπει να έχεις στη γωνία σου είναι καλό manager. Γιατί άμα δεν έχεις καλό manager δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Θα σε φάνε όλοι, θα σε καταστρέψουν, θα σε πάει στο λάθος promoter, θα σε πάει στο λάθος προπονητή. Θα σου φάει τα λεφτά και 1000 άλλα πράγματα. Κάτι που δυστυχώς είναι πάρα πολύ δύσκολο και πας στα τυφλά γενικά. Ειδικά άμα έχεις πολύ λίγες ευκαιρίες να πας από Ελλάδα-Αμερική και να υπογράψεις. Με τον promoter υπογράφεις και εκεί η αποκλειστικότητα? Ναι, και με τον promoter μάλιστα εκεί μέχρι τώρα υπογράφεις και ξέρεις, ξεχνάς άλλο promotion για μία 7 ετία.
Γιατί συνήθως τα συμβόλαια είναι 5 έτη και έχουν ανανέωση μέσα. Τώρα, με έχει τριετή συμβόλαιο με ανανέωση ή συμβόλαιο με αγώνες, όπως είναι στο UFC, στο UFC π.χ. μπορεί να έχει ένα συμβόλαιο 3 αγώνες ή 5 αγώνες ή 10 αγώνες και αν τελειώσει. Είναι πολύ καλύτερο για τον αθλητή. Αλλά στο box, άμα σου δώσουν κάποιοι 3 αγώνες, μπορεί να με σε προσέξουν τόσο. Μπορεί να δώσουν 3 αγώνες γιατί μπορεί να θέλουν να σε χρησιμοποιήσουν. Π.χ. να σε πετάξουν στους καρχαρίες. Αυτό. Τέλος πάντων. Είχα ένα συμβόλαιο τέτοιο, λίγο περίεργο. Τα πήγαινα πάρα πολύ καλά όμως με τον άνθρωπο που συνεργαζόμασταν και αυτά. Ήμασταν πολύ φίλοι. Έλεξε κάπως περίεργα το πράγμα. Εντάξει, πυγμαχικά δεν ήταν σωστό. Το γνωρίζει αυτός, το γνωρίζω κι εγώ. Έπρεπε να σπάσουμε το συμβόλαιο. Εσύ μιλάς για τον προπονητή σου. Ναι. Κατάφερες να γίνεις φίλος με τον προπονητή. Ήμασταν πολύ φίλοι. Ήμασταν σχεδόν συνομιλικοί. Πέραγε μια 7 ετία. Αυτό ήταν σοφό. Να κάνεις τον προπονητή σου φίλο σου. Δεν πρέπει σε αυτά τα πράγματα να είναι λίγο πιο. Ας ξεκινήσουμε από το. Δεν ήταν προπονητής. Δεν ήταν προπονητής. Δηλαδή δεν ήταν προπονητής μου. Ήταν φίλος μου. Ήταν φίλος μου που μου κρατούσε στόχους. Δεν μου έμαθε box ποτέ. Δικά του λόγια είναι κιόλας ότι εγώ του μάθα περισσότερο box από ότι μου μάθε εκείνος. Δεν έπαιζε τώρα ούτε τα τεχνικά box, τα επαγγελματικά. Είχε λίγους αγώνες επαγγελματικούς γιατί ήταν με τον ίδιο manager, αλλά that's it. Δεν έκανε κάτι. Προχωράμε λοιπόν. Καταφέρω μετά από ένα εξάμηνο να σπάσω το συμβόλαιο, να το βάλω σε μια αναβολή τέλος πάντων. Και ένα εξάμηνο γολγοθά, έτσι, σε οριακό σημείο κατάθλιψης. Είμαι στην Ελλάδα και δεν ξέρω αν θα ξανακαταφέρω να πάω Αμερική να παίξω box. Το καλό που είχε ο manager προηγούμενος είναι ότι, όπως είπα, δεν τον νοιάζει το χρήμα. Άρα δεν τον νοιάζει και τι αντίπαλος θα πλήρωνε για να μου βάλει. Γιατί ο manager είναι αυτός που πληρώνει στην αρχή τους αγώνες για εσένα. Αγοράζει ουσιαστικά. Είσαι εσύ ο promoter. Ωραία, εξηγήσαμε πάνω κάτω τι είναι ο promoter και ο manager. Είσαι εσύ ένας μικρός promoter. Και εγώ είμαι ο manager. Και τον αθλητή μου δεν τον έχω υπογράψει με κάποιο promotion. Άρα, εγώ, σαν manager, θα έρθω σε εσένα και θα σου πω. Να σου πω, έχεις ένα slot, έχεις μια θέση και είναι στη διοργάνωση σου για να παίξει ο αθλητής μου. Ναι. Πόσο κοστίζει αυτή η θέση? Θα μου πεις εσύ, κοστίζει 2.000. Άρα, εγώ σου δίνω 2.000 για να παίξει ο αθλητής μου. Για να παίξει ο αθλητής μου τώρα, εγώ πρέπει να πληρώσω τον αθλητή μου, να πληρώσω τον αντίπαλό του. Το αντίπαλο. Εννοείται. Ο αντίπαλος πώς θα βγάλει λεφτά? Ο promoter δεν έχει καμία σχέση με τον αθλητή μου. Άρα για ποιο λόγο ο promoter να χαλάσει λεφτά να δώσει τον αντίπαλο? Και ο promoter δεν έχει κάνει το ίδιο να πληρώσει για να μπει στο slot, για να συναντηθείτε? Πώς γίνεται αυτό? Όχι, εγώ τώρα σου λέω ότι έχω ένα αθλητή και θέλω να του φτιάξω την καριέρα. Αχα. Άρα δεν θέλω να παίξει με κάποιον π.χ. πολύ δυνατό αντίπαλο ή να είναι κάποιο derby. Θέλω να του φτιάξω την καριέρα. Είναι οι πρώτοι του αγώνες, θέλω να πάρει εμπειρία, θέλω να είναι εύκολοι αγώνες. Άρα θα πάρω τον αθλητή μου, θα αγοράσω τη θέση του στο promotion και θα πληρώσω τον αθλητή μου, θα πληρώσω τον αντίπαλό του, θα πληρώσω τα εισιτήριά τους, θα πληρώσω τη διαμονή τους, θα πληρώσω τα πάντα. Με λίγα λόγια θα χαλάσω ένα τάλιρο, ένα δεκάρικο για τον αγώνα, ώστε ο αθλητής μου να συνεχίσει να προχωράει στην καριέρα του. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο αντίπαλος έρχεται για να χάσει, έρχεται για να κερδίσει, έτσι. Αλλά εντάξει, του βάζει τους σωστούς αγώνες, ώστε ο αθλητής σου να μπορεί να κερδίσει. Με λίγα λόγια, του βάζει πιο εύκολους αγώνες. Ο manager μου εμένα δεν το είχε αυτό το πλάνο τόσο πολύ στο μυαλό του. Ο manager μου ήθελε να μας πάει σε fast track, δηλαδή να πάμε πάρα πολύ γρήγορα στον παγκόσμιο τίτλο. Και τέταρτο παιχνίδι, ενώ εγώ ήμουν 3-0, ήδη είχα παίξει με 1-2 καλούς αντιπάλους. Δηλαδή στο δεύτερο αγώνα ο αντίπαλος μου είχε 8 νίκες, 3 ήττες και μόλις είχε δώσει knockout σε έναν 8-0. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει τώρα δεύτερο αγώνα να παίρνει τέτοιο αντίπαλο, άμα δεν έχεις συγκλονιστική αεραστεχνική εμπειρία ή Ολυμπιάδες και τέτοια. Και στο τέταρτο παιχνίδι μου κιόλας, ενώ ήμουν 3-0, έπαιξα με έναν που ήταν 17-5, πρώην παγκόσμιο πρωταθλητής. 17 νίκες, 5 ήττες και είχε παίξει τον προηγούμενο αγώνα από εμένα, είχε παίξει το 12γύρο παιχνίδι. Και εμάς το παιχνίδι μας σκέψου ήταν 6γύρο. Για να καταλάβεις. Και αυτός ζητήθηκε να παίξει με εσάς, δηλαδή φέρτε με κάποιον. Όχι, το management μου έφτιαξε αυτόν τον αγώνα. Ήθελε αυτόν τον αγώνα. Γιατί ήθελε να δώσει hype σε σένα ότι παίζει με κάποιον πολύ σκληρό και πολύ έμπειρο? Πιστεύαν αυτοί ότι εγώ σε 8 αγώνες είμαι παγκόσμιος πρωταθλητής. Κατάλαβες. Αλλά δεν γνωρίζανε κιόλας ότι το προπονητικό ήταν τόσο λάθος και ότι δεν γινότανε. Δεν ήταν εφικτό εγώ σε 8 αγώνες με αυτό το προπονητικό κομμάτι που είχα να γίνω παγκόσμιος πρωταθλητής. Δόξα τω Θεώ, τον κέρδισα αυτόν τον αντίπαλο, γιατί είναι και τεράστιο ρίσκο εκεί για τον πυγμάχο. Έτσι, θα μπορούσαμε να έχουν κάψει εκείνη τη στιγμή. Αλλά τον κέρδισα. Μ' ανέβασε τρομερά πολύ στην κατάταξη. Και λόγω αυτού του αγώνα. Εσύ το γνώριζες αυτό? Εκ των προτέρων. Εννοείται. Μα μετά από αυτόν τον αγώνα έσπασε το συμβολό μου. Αυτό ήθελα να σου πω. Μπορείς να πεις ότι δεν παίζω εγώ με αυτόν? Μπορείς να το πεις. Αλλά έχεις και έναν εγωισμό.
Καταλαβαίνεις, έχεις και τον εγωισμό εκεί, αυτή η χαζομάρα που λες ότι το έχω. Το είχα. Έτσι, τους κέρδισα όλους τους γύρους. Αλλά μετά από αυτόν τον αγώνα, τράβηξα μια γραμμή. Λέω εντάξει, ως εδώ ήταν. Σοβάρεψε λίγο πολύ το πράγμα. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που έχασα λίγο αυτοπεποίθηση στον εαυτό μου. Δηλαδή, ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που λέω ότι άμα συνεχίσει έτσι το πράγμα θα χάσω. Δεν έγινε παγκοσμιοποιητής. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου. Και ήταν τώρα να είσαι στην άλλη άκρη του κόσμου, να έχεις θυσιάσει τόσα πράγματα και να σκεφτείς κάτι τέτοιο είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο ψυχολογικά. Δηλαδή, ήμουνα σε πολύ σκοτεινό κομμάτι. Άρα είπα ότι πρέπει να γίνει μια αλλαγή. Τα μιλήσαμε, μήπως καταφέρουμε να τα κανονίσουμε. Δεν τα καταφέραμε. Να είναι καλά οι άνθρωποι, έτσι πραγματικά. Μου δώσαν την ευκαιρία μου. Δεν το ξεχνάω κι εγώ αυτό. Μου δώσαν την ευκαιρία μου. Έκανα αυτό που πρέπει να κάνω. Ο τέταρτος αγώνας που πήρα, λόγω αυτού του αγώνα επέγραψα με αυτούς που είμαι τώρα. Γιατί αυτοί ξαφνικά, σκέψου τώρα, έχεις έναν στο management σου, στην εταιρεία σου λοιπόν, έχεις έναν τον οποίο του λες είναι scouter. Και αυτός έτσι όπως ψάχνει στο κινητό, ας πούμε, να βρει αθλητές, βλέπει ξαφνικά στο top 75 του κόσμου έναν τύπο, έναν Έλληνα, ο οποίος είναι 4-0 μόνο. Πού πήγε, πώς έγινε αυτό? Και βλέπει μετά ποιος έχει κερδίσει και σου λέει: Ωπα, περίμενε, κάτι έχουμε εδώ. Έτσι λοιπόν και έγινε. Επικοινωνήσαν αυτοί μαζί μου. Μιλήσαμε, υπογράψαμε. Μου δώσανε μια λίστα προπονητών. Η λίστα προπονητών ήταν υπέροχη. Δηλαδή, για να πάω τώρα στο κομμάτι τώρα για τους αθλητές, τι πιστεύω ότι θα πρέπει να ζητήσει ο καθένας. Εγώ, όταν μίλησα με αυτούς στο τηλέφωνο, είπα: αυτό που θέλω είναι σπίτι, προπονητή, top προπονητή. Δεν ξανατρώω τέτοιο χαστούκι. Επέλεξες τον προπονητή. Ναι. Σπίτι, προπονητή, το φαγητό μου και μεταφορικά. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο. Άμα έχω αυτά τα 4, και υγεία, εντάξει. Που αυτό δεν μπαίνει μέσα στο συμβόλαιο, γιατί εντάξει, η υγεία στην Αμερική είναι γάμισέτα, αλλά εγώ το έβαλα μέσα στο συμβόλαιο. Δεν είναι αυτό. Υγεία στον πικμάχο. Άμα σε τουλουμιάσει κανένα, θα να σε φτιάξουν μετά. Δεν είναι αυτό. Είναι τώρα για ένα κοψιματάκι ή κάτι χαζό, μπορεί να πληρώσει χιλιάρικα. Για να κάνω μέχρι εκτενογραφία τώρα στο emergency room, στο νοσοκομείο, πλήρωσα $1.300 για να κάνω μέχρι εκτενογραφία χειρός. Για γέλια. Ακραίο. Για γέλια. Αληθινός αριθμός τώρα, δεν λέω. Μου φες $1.300. Λοιπόν, αυτά θέλω. Μου δώσανε μια λίστα προπονητών που συνεργάζονται. Όλοι οι προπονητές τώρα hand-picked, top of the top. Καταλήξαμε στον πρώτο προπονητή, τον Άμπελ Σάντσες. Πήγα στον Big Bear. Θρύλος αυτός ο προπονητής. Έχει προπονήσει πάνω από 20 παγκόσμιους πρωταθλητές. Συμπεριλαμβανομένου και από τους αγαπημένους μου αθλητές. Κάνω μια ερώτηση πάνω σε αυτό. Ναι. Ο προπονητής είναι αποκλειστικά δικό σου ή προπονεί κι άλλους? Όχι, προπονεί κι άλλους. Και εννοείται δεν είναι ότι στον διαλέγεις τον προπονητή και πηγαίνεις. Έτσι ο προπονητής πρέπει να θέλει να συνεργαστεί μαζί σου. Βλέπει βίντεο, βλέπει όλα τα υπόλοιπα και λέει: ναι, οκ, μ' αρέσει, φέρ' τον μου. Πόσους αθλητές μπορεί να προπονεί ένας προπονητής ταυτόχρονα? Που να μπορεί να τους δίνει και την ανάλογη προσοχή. Γι' αυτό σε ρωτάω. Δεν θα έλεγα με τίποτα πάνω από 10. 10 αθλητές. Άρα δηλαδή ο προπονητής σου εσένα είχε εσένα και άλλους 9. Όχι, όταν πήγα στον Άμπελ είχε εμένα και άλλους 2. Ήμασταν 3 άτομα. 2 ήμασταν στο βουνό την περισσότερη περίοδο. Στο βουνό λέω γιατί στο βουνό ήταν το camp. Έμενα μέσα στο γυμναστήριο. Ήμουν ένα χρόνο εκεί πέρα, αποσύρθηκε αυτός μετά. Πάλι από την αρχή τώρα. Άντε να βρεις καινούργιο προπονητή, στο κλαρί, χωρίς λεφτά, χωρίς σπίτι. Το management δεν συμμετείχε στην έβρεση του νέου προπονητή? Εννοείται. Αλλά εντάξει, και αυτό είναι μια διαδικασία τώρα. Γιατί δεν θες πάλι. Προπονούμουν με έναν που ήταν top. Δεν θες να πας σε κάτι λιγότερο. Διάλεξα εγώ τον Ρόνι. Ο Ρόνι Σίλς είναι ο προπονητής που έχω τώρα, ο οποίος δεν ήταν με τις επιλογές μου. Γιατί δεν είχαν ξανασυνεργαστεί μαζί του. Αλλά όταν έπεσε το όνομα στο τραπέζι από έναν άλλο που συνεργαζόταν το management, λέω: εδώ είμαστε. Γιατί είδα τους αθλητές που έχει προπονήσει πάνω από 30 παγκόσμιους πρωταθλητές. Όταν τα ξέρεις, Mike Tyson, Evander Holyfield, δεν ήταν ο βασικός του προπονητής του Mike Tyson, έτσι δεν τον έκανε αυτός, αλλά τον έχει προπονήσει με περίοδο της καριέρας του. Και είχε και αθλητές στην κατηγορία μου εκείνη την περίοδο, που αυτό είναι κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί ουσιαστικά αυτό που θα σας ανεβάσει κιόλας είναι η καλή προπόνηση μες στο γυμναστήριο. Πήγα εκεί πέρα, κάναμε την πρώτη προπόνηση, γιατί είχε συμφωνήσει αυτός να έρθει στο γυμναστήριο το παιδί, να τον δω 2 εβδομάδες και βλέπουμε. Μετά την πρώτη προπόνηση έκλεισε. Η σχέση του προπονητή με του αθλητή, φανταζόμαι γίνεται σε κάποιο βαθμό, ειδικά άμα αρχίσει και ανεβαίνεις και πιο στενή. Εσύ παίρνεις από τον προπονητή, ο προπονητής παίρνει από σένα. Δηλαδή, είδες στοιχεία, όπως είπες, του Mike Tyson στον προπονητή σου πάνω? Τι εννοείς? Τι εννοώ? Όταν το λες αυτό. Επιρροές, κινήσεις, στυλ. Δεν ξέρω τώρα πώς να το περιγράψω. Το Mike Tyson συγκεκριμένα όχι. Γενικά. Ο κάθε προπονητής έχει ένα βασικό στυλ που παίζει.
προπονητικά. Έχει ένα βασικό στυλ που χειρίζεται και που μαθαίνει. Να σε ρωτήσω κάτι που μπορεί να σε βοηθήσει να απαντήσεις. Εσύ έχεις το στυλ του προπονητή σου ή το δικό σου στυλ? Έχω το δικό μου στυλ. Και ο προπονητής τώρα που βλέπει ότι ο αθλητής μου έχει αυτό το συγκεκριμένο στυλ. Είναι και δουλεύει πάνω σε μένα και βάζει τις πινελιές του. Αυτός έχει μια συγκεκριμένη γκάμα και ένα συγκεκριμένο τρόπο που του αρέσει να δουλεύει. Ενώ ότι άμα ταιριάζει μαζί του και με αυτόν τον τρόπο που του αρέσει να δουλεύει, τόσο καλύτερο. Αλλά ένας καλός προπονητής θα σε αφήσει να αναπτύξει το δικό σου στυλ. Δηλαδή δεν θα προπονήσει εμένα με τον ίδιο τρόπο που θα προπονήσει κάποιον άλλον αθλητή. Ενώ ο προηγούμενος που είχα, ενώ ήταν ο Άμπελ Σάντσες, που ήμουν ένα χρόνο στο Big Bear, ενώ είναι top προπονητής απίστευτος, ήταν λίγο πιο κουτάκι. Σε ήθελε να προπονηθείς με έναν τρόπο τον δικό του. Δεν ήθελε να αναπτύξει τόσο πολύ άλλα πράγματα που μπορεί να έχει στο ρεπερτόριό σου. Αυτό σε αφήνει λίγο περισσότερο μόνο σου να αναπτύξει πράγματα και βάζει τις πινελιές του. Κάτι που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Του άρεσε που προπονούσε αθλητή ο οποίος έρχεται από μια χώρα που δεν έχει και πολύ μεγάλη ιστορία στο box? Δεν τον ενδιαφέρει καθόλου. Καθόλου. Δεν του φαινόταν, ας πούμε, ότι μπορεί να είχε κάτι διαφορετικό. Τίποτα απολύτως. Τίποτα. Μα δεν μπορεί να δώσει κάτι παραπάνω. Αυτός έχει λεφτά, έχει δόξα, έχει προπονήσει πάνω από 30 παγκόσμιους αθλητές, είναι Hall of Famer. Όχι να του δώσει κάτι παραπάνω από αυτά, ότι μπορεί, τι να σου πω, να είσαι άλλο υλικό. Να είσαι ένας διαφορετικός πυλός. Να challenge διαφορετικά. Ενδεχομένως, επειδή έρχεσαι από μια άλλη κουλτούρα, από μια άλλη χώρα, κάτι τέτοιο. Υπάρχει ελληνικό στυλ? Όχι, δεν υπάρχει ελληνικό στυλ. Αυτό που θα σου έλεγα είναι ότι είμαι σίγουρος ότι του κάνω τη ζωή πιο εύκολη, όπως το λέει και ο ίδιος, γιατί είμαι πάρα πολύ πειθαρχημένος. Είμαι πάρα πολύ πειθαρχημένος στον τρόπο που γυμνάζομαι, στο πρόγραμμά μου, σε όλα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να μου κάνει την ταντά. Να λέει ήρθε στα κιλά του Αντρέα σήμερα, έτρεξε χθες, έκανε αυτό, έκανε το ένα, γιατί ούτως ή άλλως δεν είναι το στυλ του. Άρα, άμα ένας αθλητής θέλει ταντά, καλύτερα να μην πάει στον προπονητή. Άρα εκεί ταιριάζουμε απόλυτα. Όπως είπα, το κάνω τη ζωή εύκολη. Δηλαδή, σκέψου, έρχονται αθλητές στο γυμναστήριο, επαγγελματίες, σοβαροί επαγγελματίες, και του λένε π.χ. με κάποιον γυμναστή να του συστήσει κάτι τέτοιο, του ζητάνε το τηλέφωνο μου και λέει πάρε τον Αντρέα. Και θα σας πει εκείνος ποιο να πάτε γυμναστής, ποιο να πάτε διατροφολόγο, τι να κάνετε. Κάτι το οποίο με τιμάει πάρα πολύ ένας προπονητής σαν αυτόν να λέει κάτι τέτοιο. Να εμπιστεύεται τον αθλητή τώρα τόσο πολύ. Έχει προπονήσει ονόματα που άμα τα πω και τα ακούσουν οι πυγμαχικοί, που τα ξέρουν οι πυγμαχικοί πραγματικά τι έχει προπονήσει, είναι απίστευτα ονόματα. Το Mike Tyson και το Evander Holyfield είναι δύο από την τεράστια γκάμα. Τώρα Meldrick Taylor, Pernell Whitaker και άλλους αθλητές απίστευτους. Και έχει πει πολλές φορές στις συνεντεύξεις του, κάτι το οποίο με τιμάει αφάνταστα, το ότι είμαι από τους πιο σκληρούς λεφταράτες που έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του. Κάτι που, εντάξει, λέω εδώ είμαστε. Σίγουρα είναι πολύ τιμητικό. Ναι. Ο προπονητής έχει συσσαγωγικά ημερομηνία λήξης όπως έχει ο αθλητής, δηλαδή ας πούμε τα 40 χρόνια. Καλά, ο προπονητής όχι 40, αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή θα μπορούσες να προπονηθείς με ένα προπονητή ο οποίος είναι 70 χρονών. Ο δικός μου είναι 66 τώρα, 65-66. Όπως βλέπαμε στο Rocky που ήταν που υπερήλιξε ο προπονητής του. Μπορείς απλά ουσιαστικά όταν φτάσεις στο σημείο να μην μπορεί πλέον σωματικά να σου κρατήσει στόχους και όλα τα υπόλοιπα, θα πρέπει να έχει έναν βοηθό πολύ καλό, τον οποίο θα εμπιστεύεται και θα είναι αυτό ουσιαστικά έξω από το ring ο προπονητής, έτσι όπως βλέπεις στο Rocky, old school και αυτά, έξω από το ring, έτσι να κάθεται με την τραγιάσκα του. Ο δικός μου δεν φοράει τραγιάσκα, αλλά. Και να λέει ουσιαστικά στο βοηθό του τι θέλει να κάνει και πώς θέλει να προπονήσει τον αθλητή. Του συνδυασμούς ή το οτιδήποτε, και ουσιαστικά να επιβλέπει την προπόνηση. Αλλά για τον Ρόνι συγκεκριμένα μπορώ να πω με σιγουριά ότι θα είμαστε μαζί, πρώτα ο Θεός να είναι όλα καλά, να είναι καλά στην υγεία του και εκείνος και εγώ, για όλη μου την καριέρα. Δηλαδή, θα βγείτε και δύο μαζί στη σύνταξη? Δεν ξέρω αν θα βγει ποτέ στη σύνταξη ο Ρόνι. Του έχω πει, γιατί ο προηγούμενος προπονητής μου ήταν ακριβώς στην ίδια ηλικία με αυτόν και αποσύρθηκε για μια περίοδο, τώρα έχει επιστρέψει. Και του λέω, coach, του λέω, δεν θα μου κάνεις κανένα αστείο όπως μου έκανε ο Άμπελ και θα μου αφήσει το κλαρί. Και μου είπε, εγώ θα σταματήσω από τον box όταν πεθάνω. Που οι πραγματικοί old school προπονητές αυτής της ηλικίας που ζουν και αναπνέουν για το άθλημα, αυτό θα σου πούνε. Ναι, ξέρεις τι, πολλοί άντρες πώς το λένε, σε αυτό που κάνουν στο domain τους, είναι ότι λένε ότι άμα σταματήσω να κάνω αυτό που κάνω, θα κάνω μετά, τελείωσε. Τελείωσα βασικά, δεν έχω με τι άλλο να ασχοληθώ. Πέραν από την προπόνηση, πώς αλλιώς γεμίζει τη μέρα του, αλλά όχι μόνο σαν αθλητής. Σ' αρέσει να κάνεις κάτι άλλο εκτός από να προπονείς, έχεις χόμπι, έχεις άλλα σπορ ή δραστηριότητες? Λοιπόν, πέραν από τη ροκ μουσική. Πέραν από τη ροκ μουσική που λατρεύω. Λοιπόν, για αρχή θα ξεκινήσω λέγοντας ότι είναι η πρώτη φορά, η πρώτη περίοδος της ζωής μου, τα τελευταία 7 χρόνια, η πρώτη περίοδος της ζωής μου που πραγματικά
έχω καταφέρει να χαλαρώσω. Γιατί αυτό που εσύ είπες, εγώ δεν το είχα. Όποτε ήμουν μέσα στην Αμερική και ας μην είχα προετοιμασία, ας μην είχα προπόνηση, ένιωθα τα είχα όλα πολύ σε κουτάκι, πολύ σε πρόγραμμα, δηλαδή ένιωθα πως δεν μπορώ να βγω, δεν μπορώ να κάνω, δεν μπορώ να ράνω. Άρα έπρεπε αναγκαστικά να είμαι μέσα στο γυμναστήριο, να μην βγαίνω, να μην πιω ούτε μπύρα, να προσέχω τη διατροφή μου, μην κάνω αυτό για να μην κουραστώ να κάνω την προπόνηση, μην κάνω το ένα, μην κάνω το άλλο. Τώρα έχω καταφέρει και εγώ με εμπειρία και όλα αυτά να συνειδητοποιήσω ότι πρέπει να χαλαρώνεις κάποια στιγμή. Πρέπει να χαλαρώνεις. Εννοείται γυμνάζομαι, εννοείται θα προπονούμε. Δεν μπορώ τώρα να επιστρέψω μετά από 1 μήνα στην Αμερική και να μην μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Αλλά μπορείς να χαλαρώσεις. Τώρα από χόμπι κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας έχω ζωγραφική, μ' αρέσει να ζωγραφίζω, που θα με πιάσει αναπεριόδους. Δηλαδή μπορώ να το παρατήσω 1 χρόνο, να το πιάσω, να το λιώσω 2 μήνες και μετά να το ξαναπιάσω μετά από 1 χρόνο. Διαβάζω, μου αρέσει να διαβάζω αρκετά, που και αυτό μπορεί 1 εξάμηνο να μην διαβάσω βιβλίο και μπορεί μετά μέσα σε 1 μήνα να διαβάσω 7 βιβλία. Είναι κάτι συγκεκριμένο που σου αρέσει, μυθιστορήματα? Μου αρέσουν πάρα πολύ τα μυθιστορήματα και τα φαντασίας. Πάρα πολύ. Μ' αρέσει και ιστορικά να διαβάζω και αυτά, αλλά αυτά θα σε κουράσουν λίγο πιο γρήγορα από τα υπόλοιπα. Άρα μ' αρέσει έτσι λίγο να τα χωρίζω, να τα σπάω. Θα διαβάσω 5-6 από το ένα, θα πάω μετά να διαβάσω ένα ιστορικό ή γεωγραφία. Θα διαβάσω από τα άλλα, θα πάω να διαβάσω ένα ψυχολογία ή κάτι τέτοιο. Αυτά τα δύο και ταινίες. Γιατί το θεωρώ χόμπι την ταινία, δηλαδή τον εκτιμάω τον κινηματογράφο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό εννοείται γιατί έχω πολύ χρόνο μες στη μέρα μου ελεύθερο. Ένας αθλητής έχει πολύ ελεύθερο χρόνο μες στη μέρα του, τουλάχιστον στο άθλημα της πυγμαχίας. Γιατί και 3 προπονήσεις όταν κάνω, οι 3 προπονήσεις δεν μου βγουν πάνω από 5-5,5 ώρες. Όλη την υπόλοιπη μέρα έχω να ξεκουραστώ. Εννοείται πως δεν θέλω να κάνω τίποτα άλλο, δεν θέλω να πάω ούτε για καφέ. Γιατί είμαι τόσο κουρασμένος που θέλω να κάτσω στο σπίτι. Και θέλω να κάνω ό,τι με χαλαρώνει εκείνη τη στιγμή. Να κάτσω στον καναπέ τέζα και να δω π.χ. τηλεόραση ή να διαβάσω ή οτιδήποτε άλλο τέτοιο. Αλλά το μυστικό είναι να βρεις εσύ τι ταιριάζει σε εσένα, στο πρόγραμμά σου και να το ακολουθήσεις. Να μην είναι... Δεν μ' αρέσει να τεστάρω πολύ και να ρισκάρω. Ξέρω τι δουλεύει για εμένα και σε αυτό είμαι. Τώρα είσαι και σε μια φάση όπου πρέπει σιγά σιγά να, επειδή δεν ξέρω, μπορεί να μην σ' αρέσει έτσι όπως το λέω, ότι οι πυγμάχοι βγαίνουν στη σύνταξη νωρίς. Ναι. Οπότε σιγά σιγά πρέπει να δεις τι θα γίνει και μετά την πυγμαχία. Ναι. Δηλαδή είσαι σχεδόν 30, έχεις μια δεκαετία μπροστά σου, πρέπει ταυτόχρονα να χτίσεις, εγώ, το όνομα που θα φτιάξεις τώρα, να το χτίσεις και σαν μια επιχείρηση. Το business κομμάτι της υπόθεσης σε απασχολεί, το κοιτάς, θες να δημιουργήσεις και κάτι άλλο εκτός από την πυγμαχία? Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι ασχολιούσαν με τον καφέ, αλλά μου είπες ότι όχι, λοιπόν, δεν πίνεις καν καφέ. Disclaimer, λοιπόν, θα πω και εγώ, το Catch Coffee δεν είναι δικό μου, είναι απλά χορηγός, συνεργαζόμαστε, είναι απίστευτος άνθρωπος. Ούτως ή άλλως δεν ξέρει ελληνικά, δεν ακούσει τη συνέντευξη, άρα πάμε παρακάτω. Κοίτα, έτυχε να λέγεται Catch ο καφές που στην ουσία σε χορηγεί. Ναι, είναι ένα πάρα πολύ γνωστό, όπως είπα, εβραϊκό επίθετο. Έτυχε να λέγεται Catch αυτός και κάναμε μια πολύ ωραία συμφωνία. Τώρα για το κομμάτι που είπες, κοίτα, σε 1 μήνα γίνομαι 28. Έχω πάρα πολύ χρόνο μπροστά μου ακόμα για να σκεφτώ οτιδήποτε στο μέλλον. Αυτό που ξέρω είναι ότι σίγουρα θέλω να μείνω στο χώρο. Θέλω να μείνω στο χώρο είτε στο κομμάτι το management, είτε να κάνω advice σε κάποιους αθλητές, ξέρεις, να τους βοηθάω επικοινωνιακά ή οτιδήποτε άλλο, είτε στο κομμάτι το promotion. Ίσως το promotion όχι τόσο, δηλαδή στην παραγωγή του αγώνα και όλα αυτά, αλλά σίγουρα στο κομμάτι του management, δεδομένο. Στο προπονητικό, ενώ θεωρώ ότι θα ήμουν καλός προπονητής, πιστεύω, νιώθω πως έχω μεταδοτικότητα και μπορώ να καταλάβω έναν αθλητή, δεν θα ήθελα να πάω στο προπονητικό κομμάτι. Γιατί προπονητικά θα ήθελα να προπονήσω μόνο επαγγελματίες και ουσιαστικά. Μη σε νοιάζει. Και ουσιαστικά ενώ είσαι. Θυσιάζεις όλη τη ζωή μέχρι εκείνο το σημείο, δεν ζεις πραγματικά και τόσο. Ο προπονητής ζει λιγότερο από εμάς. Γιατί άμα το σκεφτείς, εγώ είμαι ένας επαγγελματίας και θυσιάζω τόσο πολλά. Άμα ο προπονητής έχει 6-7 επαγγελματίες σοβαρούς, είναι around the clock, δηλαδή δουλεύει όλη μέρα, όλο το χρόνο. Ο Ρόνι, ο προπονητής μου, παίρνει 2 εβδομάδες off το χρόνο.
Για να ξεκουραστεί. Και πού είσαι, άμα έχει κάποιον παγκόσμιο πρωταθλητή που μπορεί να παίζει αυτές τις 2 εβδομάδες ή ακριβώς μετά. Γεια σας. Γεια σας, διακοπές. Άρα, ναι, προπονητής δεν θα ήθελα να γίνει. Δώσ' του 2 εβδομάδουλες να έρθει εδώ στην Ελλάδα, θα είναι ωραία, θα του αρέσει. Θα το στριμώξω κάποια στιγμή. Εντάξει, άμα κάνουμε αγώνα στην Ελλάδα θα έρθει σίγουρα αναγκαστικά. Βέβαια, αυτό είναι άλλο παπά. Θα το ήθελες αυτό? Σαν τρελός θα το ήθελα. Δεν είναι έτοιμη η χώρα ακόμα για τέτοιο αγώνα. Δεν είναι έτοιμη, ενώ όχι υπό την έννοια του επίπεδου, γιατί δεν θα παίξω με Έλληνα, θα παίξω με άνθρωπο του εξωτερικού εννοείται. Το εννοώ από την άποψη αυτό που συζητήσαμε πριν. Το ότι γήπεδο γεμίζει μόνο στην μπάλα και στο μπάσκετ. Κοίτα. Θέλει πολύ επικοινωνιακό για να το καταφέρεις. Δηλαδή, ο Ζαμπίδης που είχε καταφέρει να γεμίσει το σεφ. Κάνανε πάρα πολύ επικοινωνιακή δουλειά και κάνανε και πολλά άλλα πράγματα πέρα από το kickboxing. Δηλαδή, πήγαινε σε εκπομπές, σε reality, έκανε το Dancing with the Stars, έκανε άλλα πράγματα που εγώ δεν είμαι διατεθειμένος να κάνω. Αυτά ήρθανε μετά όμως. Μετά γέμισε το σεφ. Όχι, πρώτα γέμισε το σεφ και μετά πήγε. Γέμισε το σεφ μετά το Dancing with the Stars. Ναι. Είσαι σίγουρος? 1000%. Ξέρεις καλύτερα. Πάω πάσο. Θα σου πω γιατί εκείνη την περίοδο είχε γίνει το BAM με το K1. Και... Ο Μιχάλης το έκανε το BAM. Ναι. Έγινε το BAM με τον Μιχάλη. Με το Ζαμπίδη. Και είχα δοκιμάσει την τύχη μου στο kickboxing. Μπράβο. Αλλά τις άρπαξα πολύ γρήγορα. Και τα παράτησα. Και λέω αυτό εδώ πέρα πρέπει να το σώσουμε. Πρέπει να το χτυπάμε συνέχεια. Είσαι και καλλιτέχνης. Και τα παράτησα. Οπότε θυμάμαι όμως ότι τότε έκανε μόνο αυτό το πράγμα. Ναι. Και είχα πάει να τον δω. Είχα πάρει ειστήρια να πάω να τον δω την πρώτη φορά στο σεφ. Νομίζω είχε παίξει με ένα Τούρκο. Λοιπόν, τι γίνεται. Μας έφτιαχνε λίγο εκεί με κάτι τέτοια, μας πόρωνε. Τι γίνεται. Αυτό είναι κάτι πολύ απλό να κάνεις. Καταρχάς, ας ξεκινήσουμε λέγοντας ότι ο Ζαμπίδης έχει γράψει ιστορία το άνθρωπος, έτσι. Και εγώ, όπως και όλοι μας, μεγαλώνοντας, θαυμάζαμε και βλέπαμε Ζαμπίδη. Δεν το συζητάμε. Ο άνθρωπος είναι legit, είναι σοβαρός. Δεν είναι μούφας. Top. Είναι top. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο στο επικοινωνιακό κομμάτι. Καταρχάς, ο Μιχάλης ζούσε στην Ελλάδα. Προπονούνταν μένει στην Αυστραλία και πήγαινε ερχότανε, αλλά ζούσε στην Ελλάδα, ήταν στην Ελλάδα η βάση του. Κάτι το οποίο κάνει πιο εύκολο, άμα είσαι και ικανός, γιατί ήταν και πολύ έξυπνος και πολύ ομιλητικός και το έχει κιόλας. Δηλαδή, είναι μορφωμένο παιδί ο Μιχάλης. Ήταν πάρα πολύ εύκολο του να καταφέρει να πιάσει το κοινό, γιατί ήταν εδώ πέρα. Άρα, όποτε είχε στο πλάνο του ή μόνος του ή με την ομάδα του να κάνουν κάποιες κινήσεις για να αφυπνίσουν το ελληνικό κοινό, μπορούσε να το κάνει. Εγώ, όντας στην Αμερική, δεν μου είναι τόσο απλό αυτό να το κάνω. Επίσης, ο Μιχάλης έπαιρνε έναν Τούρκο, καλό εννοείται αθλητή, τον έφερε στην Ελλάδα και μόνο που θα πλασάρεις ένα τίτλο. Ο Έλληνας αθλητής, ξέρω εγώ, κατατρόπωσε τον Τούρκο ή κάτι τέτοιο. Εντάξει, λόγω όλης αυτής της ιστορίας Ελλάδας versus Τουρκίας, με την τουρκοκρατία και όλα τα υπόλοιπα και τις εντάσεις που υπάρχουν γενικά στην ατμόσφαιρα καμιά φορά, είναι κάτι το οποίο πουλάει και αρέσει τον κόσμο. Και εκείνος το ήξερε και το εκμεταλλευόταν σωστά. Εννοείται, κέρδιζε και σοβαρούς αθλητές, όπως και ένας Τούρκος που είχε παίξει το 10 αγώνα, ήταν παγκόσμιος αθλητής. Δηλαδή δεν είναι ότι διάλεγε Τούρκους που δουλεύανε στο περίπτερο ή ήταν στο ταξί και τους έφερε να τους δείρει. Έπαιρνε σοβαρούς αθλητές. Αλλά έκανε πράγματα τα οποία πουλούσαν. Είχε αγγίξει όμως την κορυφή στο K1. Την είχε αγγίξει την κορυφή. Και το K1 δεν ήταν. Είχε φτάσει δηλαδή να παίζει στο. Ναι, δεν ήταν γνωστό στους Έλληνες. Άρα σκέφτομαι εγώ τώρα ότι αν εσύ καταφέρεις να πας στην πρώτη θέση στο box, δεν θα γίνει της μόδας η πυγμαχία στην Αθήνα. Ναι. Δεν θα μπορέσει και εσύ να κάνεις. Υπάρχει μια διαφορά. Η πρώτη θέση στο box είναι πολύ πιο μικρή από την πρώτη θέση στο kickboxing. Και στο MMA είναι ακόμα μικρότερη από ό,τι είναι στο box. Στο box έχουμε 4 παγκόσμιους τίτλους. WBA, WBC, WBO και IBF. Οτιδήποτε άλλο είναι μούφα. Στο MMA έχεις μεν αρκετά promotion top, αλλά το UFC είναι αυτό που υπερισχύει όλων των υπολείπων, άρα ο UFC είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής. Στο kickboxing υπάρχουν 1 εκατομμύριο διαφορετικές ζώνες. Κατάλαβες. Είναι οι διοργανώσεις που συμμετέχουν. Μπράβο, υπάρχουν 1 εκατομμύριο διαφορετικές ζώνες. Μπορεί να γίνεις παγκόσμιος πρωταθλητής και κερδίζοντας ζώνη στο λουτράκι. Με ομοσπονδία η οποία έχει ξεκινήσει από το λουτράκι. Περίμενε. Είπες τώρα ότι στο box έχουμε 4 μεγάλες διοργανώσεις. Ναι. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ με αυτό που λέω. Έτσι, λέω τα γεγονότα και πώς λειτουργεί το κάθε άθλημα. Ναι, αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι ότι το WBA, αυτό είναι το World Boxing Association. Ακριβώς, είναι η top διοργάνωση. Όχι, αυτές οι 4 ουσιαστικά έχουν ίση ισχύ.
Μπορεί κάποια να έχει λίγο περισσότερο έτσι. Περισσότερη έγκλη. Να είναι λίγο ναι, να έχει περισσότερη έγκλη. Και καλά, ας πούμε η WBC, η πράσινη ζώνη με το χρυσό, αυτή είναι που αυτή τη στιγμή μπορεί να πουλάει λίγο περισσότερο, παρότι η WBA ήταν η πρώτη, αλλά αυτές οι 4 είναι εισάξιες. Σε οποιαδήποτε και αν είσαι παγκόσμιο πρωταθλητής αυτές τις 4, είσαι legit. Είναι στο χέρι σου να επιλέξεις που θα κατευθυνθείς. Μπορεί να τύχει ανάλογα και τους αγώνες που θα πάρεις. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή σκέψου, είμαι νούμερο 6 στον κόσμο στην WBA, είμαι νούμερο 11 άμα δεν κάνω λάθος, ή 11 ή 10, δεν ξέρω τώρα αν έχω πέσει, στην WBC. Στις άλλες 2 δεν είμαι καν ranked. Έχει τώρα ο Φουντόρα, ας πούμε, είναι ένας αθλητής ο οποίος είναι παγκόσμιος πρωταθλητής στην WBC και στην WBA δεν είναι καν ranked. Εγώ δηλαδή είμαι πάνω από αυτόν στην WBA. Έχει να κάνει με το σε ποια ομοσπονδία θα κάνεις focus περισσότερο να παίξεις με αυτούς τους αθλητές για να ανέβεις ψηλότερα. Ναι, βλέπω και τη ζώνη. Αλλά μπορείς να ζητήσεις exemption ουσιαστικά σαν εξαίρεση. Από τη στιγμή που εγώ είμαι νούμερο 6 στον κόσμο στην WBA, μπορώ να ζητήσω exemption από το WBO που δεν είμαι καν ranked για το σωστό ματσάρισμα, τύπου να παίξω με τον νούμερο 1 στον κόσμο εκεί πέρα, για να κάνουμε ένα title eliminator, δηλαδή ο νικητής μας να παίξει για παγκόσμιο τίτλο ή να παίξω και με τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Παρ' όλα αυτά μπορείς να παίξεις σε όποια διοργάνωση θέλεις ταυτόχρονα. Ναι. Αυτά δεν είναι διοργανώσεις, αυτά είναι ομοσπονδίες. Δεν είναι όπως ας πούμε το UFC που υπογράφεις αποκλειστικό συμβόλαιο. Όχι. Και είτε είσαι εκεί, είτε στο Octagon, είτε είσαι στο One. Γιατί το UFC είναι promotion. Το UFC είναι promotion που έχει και τη δική του ζώνη, έχει το δικό του τίτλο. Δηλαδή δεν είναι σαν να λέμε, έχουμε και εμείς promotion στην πυγμαχία, από την Top Rank, τη Matchroom και κάποια άλλα. Είναι σαν να λέμε ότι παίρνει τον παγκόσμιο τίτλο της Top Rank. Αυτό δεν υπάρχει στο box. Εμείς έχουμε και τα promotion και τις ομοσπονδίες. Το UFC είναι και promotion και ομοσπονδία. Καλά, σίγουρα σε αυτή την κλίμακα που είναι τώρα, σίγουρα θεωρείται. Είναι βασικά πιο δυνατό και από πολλές ομοσπονδίες. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής είναι αυτός, το UFC. Δεν υπάρχει άλλος. Και μάλιστα τώρα, επειδή είπες για τα pay-per-view, διάβαζα χθες νομίζω. Ναι, συμφωνία Δις. 7,7 δισεκατομμύρια για 7 χρόνια. Εντάξει, συμφωνία Μαμούθ. Δηλαδή, φαντάσου ότι για να πουλήσαν τι θα βγάζαν από τα pay-per-view. Αλλά είναι ακραία τα ποσά. Ακραία. Και πόσο μάλλον με την ιστορία αυτού του promotion, αυτής της διοργάνωσης. Συγκλονιστικό marketing. Εντάξει, αυτό που κάνανε με το marketing το κομμάτι είναι το μεγαλύτερο αναπτυσσόμενο άθλημα της. Δεν το συζητάμε, είτε της 100ετίας και της 10ετίας και της 1000ετίας θα είναι, άμα συνεχίσει έτσι. Δεν είναι απίστευτο. Ναι, και ξέρεις κάτι, η ιστορία έχει δείξει ότι λίγο πολύ αυτά αρέσουν στο λαό. Δηλαδή, άμα το πάρεις από την αρχαιότητα και τις αρένες και όλα αυτά που κάνανε, εντάξει, δεν σε πετάνε με λιοντάρια πλέον, αλλά. Αρέσει η μάχη στον κόσμο. Αρέσει η μάχη, ναι. Αρέσει το αίμα στον κόσμο. Και δυστυχώς μπαίνουμε σε εποχές που έρχεται και λίγο να γίνει ταμπού αυτό. Ποιο? Το σπορ, αυτού του είδους τα σπορ, τα μαχητικά σπορ, η μάχη. Ότι. Ίσως μπαίνουμε σε καιρούς που γινόμαστε όλο και πιο μαλθακοί. Γινόμαστε όλο και πιο μαλθακοί. Και τι κάνει τώρα αυτός? Χτυπιέται, χτυπάει άλλους. Είναι τραμπούκος. Λοιπόν, παρότι γινόμαστε πιο μαλθακοί, τα αγωνίσματα μαχητικά δεν νομίζω πως πέφτουν. Όχι ότι πέφτουν, γι' αυτό το λόγο ίσως μάλλον και ανεβαίνουν. Οκ, το είπες αντίθετα. Ναι. Ναι, δεν το έχω σκεφτεί έτσι. Θα σου πω ψέματα. Πρώτη φορά δηλαδή το σκέφτομαι έτσι και. Ότι θα μπορούσε, γιατί ουσιαστικά. Είναι το guilty pleasure. Ναι, αυτό που σε τραβάει και όλο αυτό που εσύ δεν μπορείς να κάνεις. Κι άμα δεν μπορείς να. Δεν είσαι σκληρός ή δεν μπορείς να τσακωθείς. Όχι τώρα στον δρόμο, κατάλαβες τώρα. Δεν μπορείς να παίξεις εσύ, ρε παιδί, με αυτό το άθλημα. Επειδή λοιπόν ο κόσμος γίνεται πιο μαλθακός, όλο και λιγότεροι μπορούν να το παίξουν, άρα όλο και περισσότερο θα το παρακολουθήσουν. Ναι, το πιστεύω και εγώ ότι μπορεί να κατευθύνεται προς τα εκεί. Ξεκάθαρα. Εσύ τώρα που μπορείς να δεις, ρε παιδί μου, αρκετό κόσμο, να το πούμε έτσι, πλακώνεσαι στον δρόμο. Ας λύσουμε την απορία πολλών. Ούτε για αστείο, δεν το συζητάμε. Στο τέλος της ημέρας, ρε παιδί μου, καταρχάς δεν μ' αρέσει να τσακώνομαι, δεν μ' αρέσει ο διαπληκτισμός, δεν μ' αρέσει τίποτα τέτοιο. Άμα δεν μπορείς να αποφύγεις μια κατάσταση, η οποία δεν μου έχει τύχει. Ευτυχώς δεν μου έχει τύχει, ειδικά όσο καιρό είμαι επαγγελματίας. Αν δεν μπορείς να αποφύγεις μια κατάσταση, θα τσακωθείς αναγκαστικά. Δηλαδή, άμα ο άλλος έρθει να σε χτυπήσει, θα το χτυπήσεις. Δεν θα κάτσεις να τις φας. Δόξα τω Θεώ, δεν μου έχει τύχει. Δεν το επιδιώκω με τίποτα. Θα το αποφύγω και να τύχει όσο περισσότερο μπορώ, όσο πέρα από το χέρι μου θα το αποφύγω. Γιατί στο τέλος της ημέρας, εκτός από το ότι μπορεί να κάνεις κακό σε κάποιον, και δεν υπάρχει λόγος να τσακώνεσαι στο τέλος της ημέρας, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Δεν υπάρχει λόγος να τσακώνεσαι.
Το δεύτερο είναι ότι μπορεί να κάνει κακό σε κάποιον. Και το τρίτο είναι ότι μπορώ να σπάσω τα χέρια μου. Εμένα αυτά τα χέρια μου βγάζουν λεφτά. Άμα πάω και δώσω στον άλλον ένα μπουνιά και σπάσω το χέρι μου και είμαι 3 μήνες με γύψο, δεν κάνω καλό σε μένα. Ναι, σίγουρα. Ναι, σίγουρα. άρα θεωρώ ότι να είσαι επαγγελματίας και να τσακώνεσαι είναι εντελώς χάζο. Συν το ότι μπορεί να σου κάνει μήνες και να μπει φυλακή. Έτσι. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Μου άρεσε πάρα πολύ σε μια. Πώς λέγονταν αυτή η ταινία του Ταραντίνο που είχε τον. Που είχε τον Bruce Lee μαζί με τον. Ταραντίνο με Bruce Lee. Δεν έπαιζε ο Bruce Lee, που έδειχνε τον Bruce Lee τώρα και τον έδειχνε σαν έναν ηθοποιό με πάρα πολύ μεγάλη έπαρση, γιατί έκανε. Το Once Upon a Time Hollywood. Ναι, τώρα, ναι. Με τον DiCaprio. Με τον DiCaprio και τον. Έλα, ρε, τι έχω πάθει τώρα. Πώς λέγεται τον Brad Pitt. Που στην ουσία του λέει ότι τα χέρια μου είναι registered σαν lethal weapons. Ναι. Και ο άλλος, γιατί εγώ το σκεφτόμουν από μικρός αυτό, ότι τα χέρια των αθλητών αυτά υποτίθεται ότι είναι φωνικά όπλα. Ναι. Αλλά όποιος και να την κάνει, όποιον και να βαρέσεις, άμα τον στείλεις στα θυμαράκια, θα μπεις φυλακή. Κοίτα, άμα το ακούσεις έτσι, είναι λίγο για γέλια όταν το ακούσεις έτσι, ξέρεις, είναι φωνικά όπλα. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι σε κάποιον που δεν ξέρει, εντάξει τώρα, άμα χτυπηθεί στον δρόμο. Δεν το στείλω τώρα στα. Κόλλησα την έκφραση. Στα θυμαράκια. Λοιπόν, δεν το στείλω στα θυμαράκια με μια μπουνιά, αλλά θα τον πας νοκάουτ με μια μπουνιά. Και άμα αυτός τώρα που πέφτει κοπάνω στο κεφάλι του σε ένα πεζοδρόμιο, τότε πάει να τον πας και στα θυμαράκια. Δηλαδή δεν παίζεις. Δεν έχει συμβεί μία και δύο φορές. Όχι με πυγμάχο, και απλά να τσακώνονται άνθρωποι στον δρόμο τώρα και να χτυπιούνται και να πέσει κάποιος να παραπατήσει. Μπαπ, κοπάνε το κεφάλι του στην πλάτη. Τελείωσε. Δυστυχώς, ναι, είναι. Δηλαδή και στην νεολαία τώρα έχουν αρχίσει και τσακώνονται όλο και περισσότερο. Μου φαίνεται και έχει αρχίσει λίγο η βία να. Με συγχωρείς, έχει αρχίσει η βία να παραγίνεται. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ λάθος και πολύ άσχημο. Δεν βρίσκω κανέναν λόγο που γίνεται αυτό. Θεωρώ ακόμη πιο χαζό το γεγονός ότι στην Ελλάδα θα περιθωριοποιήσει τα μαχητικά αθλήματα, την πυγμαχία, το MMA, το kickboxing, γιατί πιστεύεις ότι θα οδηγήσουν σε αυτόν τον δρόμο, ενώ είναι ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, σε μια χώρα σαν την Αμερική, όπου η βία είναι top of the top, ο τρόπος να σώσεις τα παιδιά από τη γειτονιά και τα όπλα και τα ναρκωτικά είναι να τα πας στο γυμναστήριο, και στην Ελλάδα πιστεύω ότι είναι το αντίθετο. Δηλαδή είναι τρέλα. Μα το παιδί, όταν θα το πάρεις από τον δρόμο, το οποίο τσακώνεται κάθε μέρα και κάποιος μπορεί να νομίζει ότι είναι κολόπεδο και να κάνει και να ράνει και ναρκωτικά και τέτοια, και το πας στο γυμναστήριο, θα αποκτήσει πειθαρχία, θα συνειδητοποιήσει ότι δεν είναι τόσο σκληρός όσο νομίζει, θα φάει ξύλο από παιδιά που θα έλεγε φλωράκια και θα αλλάξει η ιδιοσυγκρασία του. Καταλαβες. Και δεν θεωρώ ότι υπάρχει κανένας λόγος να τσακώνεται κανένας στον δρόμο. Αν μπει στο γυμναστήριο, να μπουν στο γυμναστήριο όλα αυτά τα παιδιά που είναι νευριασμένα και τσακώνονται, και να τσακωθούν στο γυμναστήριο, να τσακωθούν μέσα στο ring. Να βγάλουν το θυμό τους, να χτυπήσουν το σάκο. Να γίνουν αθλητές, να πάνε να παίξουν αγώνες. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να τσακώνεσαι. Η ζωή σου στην Αμερική πλέον, καταρχάς νιώθεις ασφαλής εκεί? Ναι, νιώθω ασφαλής εκεί που μένω. Όχι σαν πυγμάχος, σαν άνθρωπος, επειδή συμβαίνουν πολλά. Άμα πάω στη γειτονιά να περπατήσω, μπορεί να μην νιώσω τόσο ασφαλής. Εντάξει. Γιατί λόγω του ότι κάθε σπίτι πλέον, όχι πλέον, ανέκαθεν εκεί πέρα, κάθε σπίτι μέσα έχει όπλα. Πόσο μάλλον στο Τέξας, έτσι. Στο Τέξας είναι και ανοιχτή πληροφορία. Στο Τέξας, άμα δεν έχεις ποινικό μητρό, παίρνεις όπλο. Δεν χρειάζεται πλέον κανάδια. Έχεις όπλα? Όχι, γιατί δεν έχω πράσινη κάρτα ή διαβατήριο. Αλλά άμα είχα, ενώ δεν μ' αρέσουν καθόλου τα όπλα, μ' αρέσει να πάω σε ένα σκοπευτήριο να ρίξω και αυτά να γελάσω με τους φίλους μου. Αλλά είμαι πολύ κατά. Εντάξει, μεγάλο σε μια χώρα σαν την Ελλάδα και την Ευρώπη, όπου δεν έχουμε όπλα και βλέπεις τα στατιστικά. Ναι. Ότι δεν έχουμε θανάτους και αυτά. Τώρα στην Αμερική είναι γελία τα στατιστικά. Είχαν 248 school shootings πέρυσι. 248, όχι θύματα, 248 διαφορετικά περιστατικά που πυροβόλησε κάποιο στο σχολείο. Δυστυχώς είναι τραγικό. Είναι ακραίο. Το αμέσως επόμενο, δεν θυμάμαι ποια χώρα ήταν 9. Ήταν 9. Δεν ξέρω γιατί δεν το βλέπουν. Είναι ακραίο. Δεν το βλέπουν γιατί έχουν μεγαλώσει έτσι. Έχω και φίλους που δεν το καταλαβαίνουν. Ενώ έχουμε πολύ ίδια άποψη σε πολλά άλλα πράγματα. Αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν με τίποτα. Γιατί θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο, επειδή μου έχοντας όπλα, μπορείς να αμυνθείς. Έχεις the rights to bear arms. Ναι, αλλά όταν έχει και ο άλλος τα ίδια δικαιώματα που αναγκαστικά θα τα έχει, τότε δυσκολεύει η κατάσταση. Νιώθω πως μεγαλώνοντας και σε ένα περιβάλλον τέτοιο και στη γειτονιά ενώντας μέσα σε αυτό που θα πούμε στο γκέτο και όλα αυτά, τους είναι πιο εύκολο να πατήσουν τη σκανδάλη. Δηλαδή δεν σκέφτονται για να πατήσουν τη σκανδάλη.
άμα το σκεφτείς, δεν είναι τίποτα. Να μαχαιρώσεις κάποιον είναι πολύ πιο σπλάτερ και ψυχολογικά περίεργο να κάνεις αυτήν και να μαχαιρώσεις έναν άλλο άνθρωπο. Είναι πολύ πιο φυσικό. Το να πυροβολήσεις κάποιον μπορεί να κάθεται κι άλλος να πατήσει μια σκανδάλη και να τον σκοτώσεις. Ναι, ρε, εσύ έρχεσαι πιο κοντά. Ναι, είναι πολύ πιο απλό λοιπόν. Και νιώθω πως δεν καταλαβαίνω τη σοβαρότητα του τι κάνουν εκείνη τη στιγμή. Αλλά παρόλα αυτά θα σου πω ότι επειδή είναι έτσι η νομοθεσία και ξέρεις ότι έχουν όλοι όπλα, αν είχα σπίτι, δηλαδή όταν με το καλό αγοράσουμε ένα σπίτι εκεί πέρα και μένω με τη γυναίκα μου και κάνουμε ένα παιδί, θα έχω όπλο στο σπίτι. Γιατί πού ξέρω εγώ ποιος τρελός μπορεί να μπει το βράδυ σπίτι με όπλο και τι θέλει να κάνει στη γυναίκα μου και στο παιδί μου. Άμα ήμουν μόνος μου θα είχα, για κανένα λόγο. Ας μπει όποιος θέλει σπίτι, θα σηκώσω τα χέρια ψηλά. Να πλακώσεις μπουνιές. Όχι, θα κάνω το Τζάκι Τσάν. Θα σηκώσω τα χέρια ψηλά, θα πω παιδιά, δέστε με, βάλτε με στη γωνία, πάρτε ό,τι θέλετε να πάρετε. Ξέρω εγώ, πετάχτε μου ένα μαχαίρι λίγο πιο μακριά μετά να λυθώ μόνος μου και να φύγετε. Δεν θα έκανα τον ήρωα, αλλά μέχρι τη γυναίκα σου και το παιδί σου εκεί πέρα. Και δεν ξέρει τι θα κάνει ο άλλος. Ναι, θα σκότωνα έναν άνθρωπο για να κάνω το παιδί μου. Για μένα δεν τον σκότωνα, γιατί πιστεύω ότι θα μπορούσα να φύγω. Αλλά σκέψου τώρα να σε δέσει κάποιο με καρέκλα. Δεν το συζητάμε, ρε. Και να βιάσει τη γυναίκα σου. Δεν το συζητάμε. Και έχεις το δικαίωμα στην πολιτεία που εγώ ζω. Γιατί κάθε πολιτεία διαφέρει. Στην πολιτεία που ζω εγώ, αν περάσει τα όρια του σπιτιού σου, έχει το δικαίωμα να τον σκοτώσει τον άλλον. Και όπλο να μην έχει. Επειδή σε άρεσαν οι ταινίες, έχεις δει το Λεόν με τον. Πες μέσα Νάταλι Πόρτμαν, Γκάρι Όλτμαν και ο Ζαν Ρενό. Πάρα πολύ πιθανό γιατί Γκάρι Όλτμαν ψοφάω. Ναι. Άμα το τρέλερ θα είναι νέος ο Γκάρι Όλτμαν, φοβερή ερμηνεία και στην ουσία είναι ο Ζαν Ρενό, νομίζω είναι πληρωμένος δολοφόνος και σου λέει ότι το να εκπαιδεύσεις κάποιον ξεκινάς με το να. Σε αυτά τα πράγματα παίζει ρόλο η απόσταση. Ξεκινάς με το να είσαι ελεύθερος σκοπευτής και το τελευταίο μάθημα που παίρνεις είναι να σκοτώνεις με μαχαίρι. Ναι. Ακριβώς γιατί έρχεσαι κοντά στον άλλον. Είναι πιο φυσικό. Είναι... Ναι. Είναι δύσκολο να αφαιρέσεις μια ζωή και πόσο μάλλον με τέτοιο τρόπο. Είναι τραγικό να τα αφαιρέσεις με οποιοδήποτε τρόπο. Με αυτόν απλά είναι πολύ πιο έντονο ψυχολογικά. Είναι τραγικό, απλά όταν νομίζω ότι αν φτάσει ο άλλος, όπως και εσύ, άμα έχεις το πιστόλι πάνω σου, μετά τελειώσαν όλα. Την σκανδάλη, είτε είσαι άγιος είτε όχι. Αν βγάλεις το πιστόλι έξω, θα τραβήξεις. Πρέπει να το χρησιμοποιήσεις. Ναι. Στην Αμερική τουλάχιστον. Γιατί στην Αμερική, αν βγάλεις το πιστόλι έξω, αν δεν το χρησιμοποιήσεις εσύ, θα το χρησιμοποιήσει ο άλλος. Εσύ μπορείς να πάρεις αμερικανική υπηκότητα. Τώρα είμαι στη διαδικασία της πράσινης κάρτας. Αφού πάρω πράσινη κάρτα, νομίζω ή 3 ή 5 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, έχεις μετά το δικαίωμα να δώσεις ένα τεστ ιστορικό. Νομίζω το ίδιο είναι και εδώ πέρα. Δίνεις ένα τεστ ιστορικό πριν να πάρεις υπηκότητα και άμα το περάσεις, παίρνεις υπηκότητα. Ναι. Άρα σίγουρα φαντάζομαι θέλεις. Είναι στο πλάνο. Είναι στο πλάνο γιατί θα σου πω, με την πράσινη κάρτα μπορείς να έχεις μια ζωή, αλλά πρέπει να είσαι αναγκαστικά 6 μήνες το χρόνο στην Αμερική. Ενώ με την υπηκότητα δεν χρειάζεται να πατάς το πόδι σου κιόλας. Άρα, άμα έχεις τη δυνατότητα, γιατί να μην το κάνεις. Το σκέφτεσαι, επειδή τώρα η βάση σου εσένα είναι η Αμερική, θα ζήσεις στην Αμερική για τα επόμενα χρόνια. Το σκέφτεσαι ότι θα ήθελες να χτίσεις και να επιστρέψεις στην Ελλάδα, πώς να το πω, να χτίσεις τη ζωή σου πίσω εδώ. Σ' αρέσει η ζωή σου εκεί? Χρόνο με τον χρόνο αυτή η ερώτηση δυσκολεύει. Στην αρχή δηλαδή θα σου έλεγα ότι είναι δεδομένο, ναι, με το που τελειώσω την καριέρα μου μπαίνω στο αεροπλάνο και ερχόμαστε πίσω. Αλλά χρόνο με τον χρόνο κάνουμε όλο και περισσότερες φιλίες. Έχουμε δηλαδή μια τρομερή κοινότητα εκεί πέρα. Έχουμε ανθρώπους που είναι σαν οικογένεια. Γιατί μην το ξεχνάς, όταν είσαι και μακριά από το σπίτι, δεν είσαι διαφορετικά ίσως με κάποιους ανθρώπους. Έχουμε πάρα πολύ κοντινούς φίλους. Οι δουλειές πάνε πάρα πολύ καλά. Δεν έχουν καμία απολύτως σχέση οι ευκαιρίες, όχι μόνο στο δικό μου επαγγελματικό τομέα, αλλά μπορεί και στις γυναίκες μου και στο μέλλον με αυτές που υπάρχουν στην Ελλάδα. Και όλο και δυσκολεύει αυτή η ερώτηση του τι θα έκανε στο μέλλον, άρα θα σου πω δεν ξέρω. Θα δούμε τότε πώς θα είμαστε, σε τι φάση θα είμαστε και τι θέλουμε να κάνουμε. Ξέρεις, το έχουμε συζητήσει άπειρες φορές με την κοπέλα μου αυτό και σε αυτήν την απάντηση καταλήγουμε. Ότι δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει καμία πίεση. Θα το συζητήσουμε καμιά φορά για πλάκα, αλλά εντάξει, εμείς κάνουμε σχέδια και ο Θεός γελάει. Και that's it. Πάμε με το flow, όπου βγει. Τέλεια. Τελευταία ερώτηση. Θέλω να μου πεις τι είναι για σένα επιτυχία και τι είναι για σένα ευτυχία. Τι είναι επιτυχία και τι είναι ευτυχία. Νομίζω ότι θα πάνε λίγο χέρι με χέρι στο μυαλό μου. Δηλαδή, θέλω να σου πω το πρώτο πράγμα που μου έρθει στο μυαλό. Γιατί θεωρώ πως η επιτυχία είναι να είσαι ευτυχισμένος στη ζωή. Να είσαι υγιής, ευτυχισμένος, να έχεις μια ωραία οικογένεια και αυτό για μένα είναι επιτυχία.
Τώρα, άμα την αναπτύξω λίγο την ερώτηση και πάω στον επαγγελματικό τομέα, για μένα η επιτυχία στον επαγγελματικό τομέα είναι να γίνω παγκόσμιος πρωταθλητής, να υπερασπιστώ τις ζώνες μου και να καταφέρω μετά να δώσω την ευκαιρία, ακόμα και τώρα, αλλά πόσο μάλλον μετά, να δώσω την ευκαιρία σε πάρα πολλά παιδιά από την Ελλάδα να καταφέρουν να έρθουν στην Αμερική, να κυνηγήσουν τα όνειρά τους και τους στόχους τους, ή ακόμα παραπέρα να καταφέρουμε να φτάσουμε την Ελλάδα σε σημείο που θα μπορούν να κυνηγήσουν τους στόχους τους και τα όνειρά τους μέχρι ένα σημείο τουλάχιστον στην ίδια τους τη χώρα. Χωρίς να χρειάζεται να παρατήσουν το σπίτι τους, τους φίλους τους, την οικογένειά τους και ούτω καθεξής, γιατί είναι κάτι που έχω περάσει, είναι κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν εύχομαι να το περάσει κανείς. Αυτή τη στιγμή είναι αναγκαστικό. Ελπίζω να καταφέρω να μην είναι αναγκαστικό κάποια στιγμή. Αυτό λοιπόν η επιτυχία στον επαγγελματικό τομέα και στον προσωπικό, και η ευτυχία στον επαγγελματικό τομέα. Και στο προσωπικό η ευτυχία και η επιτυχία είναι απλά να έχεις μια υγιή οικογένεια, να περάσετε μια όμορφη ζωή, τα παιδιά σου να είναι υγιή, να καταφέρουν για εκείνα να είναι καλά παιδιά, θα πω, και να είναι μορφωμένα όχι υπό την έννοια μόνο του βιβλίου και του πανεπιστημίου, αλλά να είναι μορφωμένα και σε ψυχικό επίπεδο, να είναι καλοί άνθρωποι. Και τέλος αυτό. Σε βλέπω να ανοίγεις γυμναστήριο Cats Boxing Gym στην Ελλάδα. Σε βλέπω για εκεί πας. Ξέρεις τι, αυτό είναι κάτι πολύ εύκολο άμα γυρνάγα στην Ελλάδα, δηλαδή αυτό είναι κάτι δεδομένο. Άμα γυρίσω στην Ελλάδα, όχι άμα γυρίσω κάποια στιγμή στην Ελλάδα, το να ανοίξω ένα γυμναστήριο είναι δεδομένο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσω να δώσω πράγματα σε παιδιά που θέλω να δώσω μέσω του γυμναστηρίου, που μπορεί άλλοι άνθρωποι να μην έχουν τη δυνατότητα να κάνουν. Και θα μπορέσω και να τα συμβουλέψω σωστά και να μάνατζαρω τις καριέρες τους ή να έχουμε κάποιους σωστούς προπονητές ή και εγώ ίδιος να βοηθάω και προπονητικά. Αλλά σου ξαναλέω, και γυμναστήριο να άνοιγα, δεν θα ήμουν εγώ ο βασικός προπονητής. Αυτό το λέω με σιγουριά. Όχι, τουλάχιστον φαίνεται ότι αγαπάς πάρα πολύ το σπορ και νομίζω ότι αυτό είναι ένα καλό συστατικό για να ξεκινήσεις να κάνεις κάτι τέτοιο. Δεν έχω μεγαλύτερη χαρά. Έχουν έρθει τον τελευταίο 1,5 χρόνο, έχουν έρθει 4 αθλητές στην Αμερική. Δεν έχω μεγαλύτερη χαρά από το να μπορώ να προσφέρω στους αθλητές αυτούς τη δίωδο τουλάχιστον και το δρόμο να έρθουν στην Αμερική, να μπουν σε ένα τέτοιο γυμναστήριο, τέτοιο επίπεδο, και όταν είναι αυτοί εκεί να μπορώ και να τους προσφέρω κάποια πράγματα ή κάποιες ευκολίες στην καθημερινότητά τους. Δεν έχω μεγαλύτερη χαρά. Κατάλαβες, είναι κάτι το οποίο με γεμίζει αφάνταστα. Δηλαδή, είμαι πιο περήφανος για το γεγονός ότι μπορώ να δώσω κάτι τέτοιο σε ένα νέο παιδί και ένα νέο αθλητή, παρά για το τι κάνω στην καριέρα μου. Πότε είναι ο επόμενος αγώνας, τι έχουμε για το μέλλον? Δεν ξέρω. Για το μέλλον έχουμε γάμο σε 10 μέρες, αυτό το ξέρω σίγουρα. Με το καλό, βιοανθόσπαρτο. Μετά κοιτάμε για Νοέμβριο. Θα επιστρέψουμε 26 Αυγούστου Αμερική, άρα λογικά προς Νοέμβριο πάει το πράγμα. Έχουμε μιλήσει για αντιπάλους, για κάποιους σχετικούς αντιπάλους. Ο ένας είναι νούμερο 1 στον κόσμο στο WBC, είναι ο Σέρχι Μπόχατσουκ, όπου θα παίζαμε title eliminator για WBC. Μας δώσαν αυτόν τον αγώνα για 13 Σεπτέμβρη, αλλά 13 Σεπτέμβρη δεν προλάβαμε να τον πάρω αυτόν τον αγώνα, εντάξει, είναι 3 εβδομάδες μετά το γάμο. Αλλά επειδή τον θέλουν αυτόν τον αγώνα και αυτοί και εμείς, κοιτάμε πώς τον κάνουμε πιο μετά. Μπορεί λοιπόν να είναι αυτός ο επόμενος αγώνας, είτε Νοέμβρη είτε Δεκέμβρη. Αν αυτός παρόλα αυτά παίξει 13 Σεπτέμβρη, που δεν νομίζω πως έχει ανακοινωθεί κάτι τέτοιο ακόμα, τότε δεν θα παίξω με αυτόν. Θα παίξω έναν άλλον αγώνα πρώτα και θα παίξω π.χ. μετά με αυτόν ή κάποιον άλλο. Τώρα δεν ξέρεις. Τώρα στο box μπορεί να γίνει ό,τι να είναι. Αλλά αυτός είναι ο επόμενος αγώνας που θα ήθελα. Γιατί είναι title eliminator και με τον κερδίσω παίζουμε για παγκόσμιο τίτλο. Στο εύχομαι, φίλε. Εύχομαι κάθε νίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ. Γενικά έμαθα πάρα πολλά πράγματα από αυτό το επεισόδιο και για το box και σίγουρα θα παρακολουθήσω. Είδα βέβαια κάποιους αγώνες, αλλά σίγουρα θα δω κι άλλο. Τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ.